rapto.gr. Πα, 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 πα. Κάντε like. Πα, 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 πα. Like, like. Πα, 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 πα. Παρακαλώ. Κλειδαράζει και. Είμαι ανατολική τράξη 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι. Και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέργιος. Δελφόν 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία. Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρο στάθμευσης. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου Immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές θωρακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχύ εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Δελφόν 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία. 231-085-2727. Μεγάλες οθόνες, φθηνές κρέπες μεγάλες, καφεδάκι 1 ευρώ, περεβού δίπλα στην έξοδο και μετά ταξίδια, ερχόμαστε και βλέπουμε NBA. Εγώ NBA δεν βλέπω, μπορείτε να πάρετε εσείς. Κρεπάρες, ποτάρες και καλή παρέα. Έχει πολύ φάση το βράδυ και το βράδυ είναι βράδυ. See you, περεβού με τσάμι και γαμώ τα μαγαζιά. Για όσους ρωτάτε πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, λέει, ανοίξτε τα αυτιά σας. Πατήστε στο YouTube Ραπτόπουλος με αγγλικούς χαρακτήρες, μπείτε στο κανάλι μας και πατήστε εγγραφή, δηλαδή subscribe. Subscribe. Γίνεστε συνδρομητές δωρεάν και βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις ανέβουν. Κομμουνιστής είναι αυτός. Θα κάνω εγώ δουλειά με δεξιό, θα κάνω δουλειά. Like. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr. Έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. Στίχημα, κίνο, τζόκερ, λότο, πρώτο, όλα τα παιχνίδια του ΟΠΑΠ σε ένα απίστευτο και ανακαινισμένο χώρο στη Βυζής και Δωρηλαίου γωνία στην Κάτω Τούμπα. Τηλεοπτική κάλυψη των αγώνων του στοιχήματος σε ένα υπερσύγχρονο περιβάλλον, φιλικό, άνετο και άμεση εξαργύρωση των κερδών. 22 οθόνες και ηλεκτρονικοί υπολογιστές στην διάθεση των παικτών του στοιχήματος για γρήγορη και άμεση ενημέρωση σε όλα τα στοιχηματικά γεγονότα. Quick Bet, η άλλη διάσταση του προκτορείου προπό. Αράζεις στις πολυθρονάρες και η οπτική σου προσέγγιση είναι φανταστική. Μπορείς να δεις ταυτόχρονα δύο παιχνίδια. Κίνο, κινομαχία, να έχεις το χώρο σου, να κλάψεις, αλλά πολύ περισσότερο να πανηγυρίσεις. Γιατί είμαστε και γουρλίδες, να μην το ξεχνάτε αυτό. Η Κάτω Τούμπα αναβαθμίστηκε, εξυγχρονίστηκε. Υπάρχει αμφιβολία? Quick Bet, μαγαζάρα, Βυζής και Δωρηλαίου γωνία. Στην Κάτω Τούμπα, έτσι απλά, γινόμαστε όλοι μια παρέα. Εδώ είμαστε, Κωστής Ραπτόπουλος, Γιάννης Φιλιτίδης. Αργιανέ, τι έγινε, ρε. Ο πλατέρας δεν παίζει στη δράμα, θα μάθες. Γιατί δεν παίζει? Πονάει το ποδάρι του, να πούμε. Ακόμα δεν είναι τελείως καλά. Γιατί υπονοείς ότι φοβάται ο πλατέρας να πάει να παίξει? Όχι, ρε, φοβάται ο πλατέρας να παίξει. Τότε τι? Δεν θα πας, θα πας χωρίς τον πλατέρα. Και τι έγινε? Θα κάνεις την πρώτη σου ήττα, να πούμε. Έτσι θες. Έτσι έλεγε με τον Εργοτέλη. Θα σε περιμένει ο. Δεν θέλω, έτσι. Με έλεγε σε περιμένει εκεί ο τέτοιο εκεί με το στραβό το μάτι, πώς το λένε. Ο Γκόνιας, ναι. Το στραβό το μάτι. Ναι, ο στραβωμάτης εκεί ο Γκόνιας με περιμένει. Ναι, με περιμένει. Ήταν παιχτάρα, όντως. Μ' άρεσε πολύ. Δεν λέμε όχι, άλλος απέχτης. Αλλά ήταν για το φρενοκομείο. Εντάξει. Από τότε που ήταν παίκτης για το φρενοκομείο ήταν. Ήταν για το τρελοκομείο, δεν κάνει για προπονητής. Δύσκολο. Τουλάχιστον για το ελληνικό πρωτάθλημα μπορεί αυτό το ποδόσφαιρο που παίζει να πάει σε μια γερμανική ομάδα να παίξει μπαλάρα ή σε κάποιο άλλο πρωτάθλημα. Στην Ολλανδία να πάει. Η Ολλανδία. Ναι. Αλλά για ελληνικό πρωτάθλημα δύσκολα κάνει καριέρα με τέτοιο. Δύσκολα. Δύσκολα. Ιδίως και στη Β' Εθνική, έτσι, που είναι μια κατηγορία σφιχτή. Για πες τι έπιασε ο Ραπτόπουλος σήμερα. Τι να, εντάξει, μια φορά το χρόνο πιάνει και σε ένα στοίχημα. Λοιπόν, Λειψία, Μπεσίκτας 2-3. Ναι. Ρεάλ Ντόρτμουντ 4-6. Μέσα. Σαχτάρ Ντόνετσκ, Μάντσεστερ Σίτι 2-3, ναι. Και τότε να Μαπόελ 2-3. Πληρώθηκε ο Ραπτόπουλος με 5 ευρώ, 84 και 89. Αυτή είναι μόνο η αρχή. Α.
Ναι. Αυτή είναι μόνο η αρχή. Λοιπόν, τι είχαμε σήμερα, του Αγίου Νικολάου. Πήρε του Νικολάδε τηλέφωνο. Δεν έχω εγώ τέτοιε ευαισθησίε. Δεν ξέρω ούτε πότε είναι οι γιορτέ ούτε τίποτα. Μπράβο. Δεν ασχολούμαι. Μπράβο. Ναι. Λοιπόν, από όλου όσου πήρα τηλέφωνο, ποιο χάρηκα πιο πολύ. Αυτό που δεν σήκωσε το τηλέφωνο. Νίκο Αλέφαντο. Όχι. Όχι. Νίκο Φίστα, ουρολόγο. Μου λέει, επειδή είναι υδροχώρο και ο Νίκο, και εγώ δεν τα γουστάρω αυτά. Δηλαδή στις γιορτές κλείνω το τηλέφωνο. Ναι. Κάνω θυποβολή τα Χριστούγεννα και αρρωσταίνω. Κάθε Χριστούγεννα. Τώρα δηλαδή 15-20 Δεκεμβρίου θα ανεβάζω ναι. πυρετό κτλ. Τα Χριστούγεννα, ας πούμε, θα φας αρνί. Και, και το Πάσχα μπορεί να φας γαλοπούλα. Ναι, ρε, δεν τα πιστεύω αυτά. Ναι. Λοιπόν, γουστάρω αυτό που δεν σήκωσε το τηλέφωνο. Πού ήταν ο Νίκος? Πού ήταν? Σε πίστα Αργώνων. Εδώ στο Ρήσιο. Έτρεχε. Έχει μια πίστα. Αυτό. Γιόρτασε ο άνθρωπο. Ναι, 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 έκανε προπόνηση. Γιόρτασε εκεί που γούσταρε. Αυτό είναι το νόημα. Αυτός, όχι να γιορτάσει για να το κάνει καθαρά για κοινωνικού ναι. λόγου. Να κάνει αυτό που θέλουν οι άλλοι. Τι κοινωνικού λόγου? Ψεύτικου. Έτσι. Έτσι. Ψευτιά. Ο σκοπό να πει την τάδε μέρα κάνω αυτό που γουστάρω. Όποιο θέλει ακολουθεί. Έτσι, ρε, φίλε, έτσι γουστάρω. Συμφωνώ. Έτσι γουστάρω. Έτσι γουστάρω. Λοιπόν, ποιο πήρα τελευταίο Νίκο? Ποιο τελευταίο Νίκο πήρα? Τον Νίκο το Σαργάνη. Το Σαργάνη, πόσο χρόνο είναι ο Σαργάνης? Ο Σαργάνης είναι το 1954. Οπότε 46 και 18. 63. Ακόμα 63, νέος είναι. Κοίταξε. Στον Ηρακλή παίζει βασικός, άμα το βάλει. Άνετα. Στον Ηρακλή παίζει. Πήρε τον τέρμπι ο Ηρακλής σήμερα. Ναι. Πήρα τον Νίκο τον Χριστίδη, πήρα τον Νίκο τον Αναστόπουλο. Τι έγινε, να το λέω. Αρχίζουν τα δύσκολα για τον Άρη, μου λέει. Λέω, ναι, αρχίζουν τα δύσκολα για τον Άρη. Περιμένει ο Αναστόπουλος, περιμένει τις γκέλες τώρα. Όχι, ναι. Περιμένει. Περιμένει. Μα τα έκανε μουσκεμα πέρυσι, τώρα περιμένει. Αρχίζουν τα δύσκολα. Να ανοίξει καμιά αυτή. Πήρα τον Νίκο τον Χριστίδη, πήρα τον Νίκο τον Αλέφαντο. Μόλις τελείωσαν τα 4 χιλιόμετρα. Είμαι στο σάκο. Αυτό είναι. Ωραίος. Νικολάρας. Ωραίος. Λοιπόν, ένα καλό μου φίλο έχω, ο οποίος είναι ιατρικός επισκέπτης και είναι στην Πορτογαλία. Για ιατρικούς για λόγους εργασίας. Λοιπόν. Ποιους Νίκους άλλους είχαμε, ναι. Ξεχάσαμε κανένα Νίκο. Τον Νίκο τον ανιματέρ πήρα. Ανιματέρ? Ναι. Έχω ένα φίλο ο οποίος είναι ανιματέρ. Τώρα είναι στη Δράμα στον Αστερόκοσμο. Τον Κουλιανό τον είδα εδώ. Εδώ ήταν ο Νίκος. Έφερε κάτι καριόκες και κάτι. Αυτά φουσκώσαν τα μάγουλά τους. Είναι επικίνδυνες. Αυτές οι μέρες είναι και επικίνδυνες για να ανεβάσει χοληστερίνη. Πώς το λένε αυτό, γλυκόζι, ζάχαρα και τέτοια. Ναι. Μιας και ο Έλληνας δεν τρώει τις άλλες μέρες, ναι. περιμένει τις γιορτινές για να γιορτάσει. Τις άλλες μέρες τρέφεται. Κοιτάξει, ναι, με σαλάτες. Βρίσκεσαι ναι. μέσα σε ένα. Καταρχήν τα καφενεία γεμάτα. Έτσι. Από πάνω βάζουν αυτά τις. Πώς τα λένε που ζεσταίνουν έξω, που βάζεις και εσύ. Φουφού, τι, όχι. Όχι φουφού, ρε. Αυτά τα μανιτάρια να πούμε. Μανιτάρια, ναι. Μανιτάρια. Πλακώνουν ούζα, πλακώνουν ρετσίνες, πλακώνουν τσίπουρα, πλακώνουν ψάρια, κρέατα, ιστορίες. Μετά πηγαίνει ζαχαροπλαστεία, καριόκες, τουλούμπες, γαλακτομπούρεκα και πώς τα λένε αυτά τα κουραμπιέδες. Θες δε θες. Θες η δε χαρά θες. Των γιατρών. Πρέπει να είσαι να πούμε πάρα πολύ πειθαρχημένος για να πεις ότι έλα μωρέ. Και άμα δουν ότι είσαι πειθαρχημένος αρχίζει έλα μωρέ. Τι έγινε, γιορτές είναι μωρέ. Όχι ρε, φιλοσοφία ζωής είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή άμα θες να κάνεις μια παρασπονδία, κάντε να και μια άσχετη μέρα. Αλλά το νιώθεις. Ναι, σωστό. Όχι επειδή είναι Χριστούγεννα πρέπει εγώ σώνει ναι, καλά ναι, η πρωτοχρονιά ναι, να κάνω παρασπονδία. Να άμα το νιώθω να το κάνω και 17 Δεκεμβρίου που λέω λόγος. Άμα το γουστάρω εκείνη τη μέρα. Μ' αρέσει, τώρα τι να σου πω, έτσι συμφωνώ απόλυτα. Ναι. Καλημέρα, είναι μια μεγάλη γιορτή και γιορτάζουν ο Αλέφαντος και ο Αναστόπουλος. Ο 15. Ναι, ναι, ναι. ναι. Ποιο άλλο Νίκο δεν πήραμε τηλέφωνο, ρε παιδάκι μου. Ποιο Νίκο. Ποιο Νίκο δεν πήραμε. Θα του βρούμε, θα του βρούμε. Γιατί εγώ έχω τώρα αυτό το βρώμο κινητό, το οποίο να πούμε πρέπει να τα αλλάξω, γιατί μου γκρίζει, κάνει ράνι. Πώς το λένε, αντέχει ακόμα. Τα Νόκια αντέχουν, εντάξει. Ναι, αντέχει. Λοιπόν, με καλέσανε σε μια. Πώς το λένε, σε μια σχολή αύριο. Θα έρθεις παρέα. Σχολή, λέγοντας. Νομική σχολή, Θεσσαλονίκη. Τι ώρα? 5 ώρα το απόγευμα. 5. 5. Γιατί τι θέμα έχεις να αναλύσεις? Μου είπαν ότι είμαι μια περίπτωση ανθρώπου που καθημερινά. Υπάρχει κάτι νομικό στοιχείο στη ζωή μου, ας πούμε. Από τη μέρα που. Ότι κάνει πολλέ. Δηλαδή. Από την ώρα που θα ξυπνήσω μέχρι την ώρα που θα κοιμηθώ, δεν υπάρχει περίπτωση να μην κάνω κάτι στη ζωή μου τον οποίο να μην χρήζει. Νομική ανάλυση. Ναι, νομική ανάλυση. Ναι.
Δηλαδή είμαι ένα κινητό παράπτωμα. Αυτό μου είπαν οι άνθρωποι, ο καθηγητής εκεί πέρα. Ότι εσύ είσαι ένα κινητό παράπτωμα. Μου είπαν ότι είμαι ένα κινητό παράπτωμα. Και στη δουλειά και έξω και τα. Και κατά κάποιο τρόπο θα πας εκεί, τι να απολογηθείς, δηλαδή τι θα πας. Κύριε παιδάκι μου, θέλω να με ρωτήσουν τόσες δίκες που έχω πάει. Θα έχει εκεί δηλαδή μπροστά σε αμφιθέατρο με μαθητές και με τέτοια. Αν θα έχει σοου δηλαδή. Θα έχει σοου. Η ψυχολογία μου όταν πήγαινα εκεί πέρα. Δεν το κάναμε αυτό τη Δευτέρα στο λαϊκό δικαστήριο να γίνει χαμός, να πούμε. Αυτό θα ήταν. Αυτό θα ήταν θέμα. Τι ανάσες έχω πάρει, τι παντομήμες έχω κάνει. Πώς θα τους εξήγησα ότι για την ίδια κατηγορία πήγα εγώ και άλλοι δύο οπαδοί και εγώ αθωώθηκα και οι οπαδοί καταδικάστηκαν. Φάγανε 6 μήνες φυλακή ενώ εγώ αθωώθηκα. Πώς έπεισα το δικαστήριο, πώς, με τι τρόπο μίλησα τους ενώπιους. Έχεις καλό δικηγόρο, Τρομοντίνα. Έχω και καλό δικηγόρο. Θα τους πω πώς πλακωνόμουν στο ξύλο και με κάναν μηνύσεις και. Ξέρω εγώ, έλεγε ο Γρόγιας να πεις αυτό ότι σου έδωσε κουτουλιά στο χέρι και ο εισαγγελέας είναι Αργιανός δικός μας άνθρωπος. πολλά τέτοια θα υποθούν αύριο στο τμήμα νομικής. Θα τους πω για την επιστήμη τους, θα τους πω για τον καπιταλισμό των νόμων. Μάλιστα. Αυτό που πιστεύω εγώ θα πω. Under over 15,5 δικαστήρια. Under over 15,5 δικαστήρια έχεις. Τι under 15,5. Πόσα δικαστήρια στη ζωή σου, under ή over 15,5. Που έχω πάει ως κατηγορούμενος που είμαι. Κατηγορούμενος. Κατηγορούμενος καμιά 18. Over 15,5. Βέβαια. Άρα είσαι όντως. Αν βάλεις και τα ραδιοτηλεοπτικά συμβούλια που έχω παραβρεθεί, τρεις φορές. Κάνα δύο-τρία, είσαι ακόμα τώρα που περιμένουν. Ένα περιμένει. Ένα. Το Αμβρόσιο θα πάω 19 του μηνός στην Αθήνα να απολογηθώ. Και με το Βιερίνη. Ο Βιερίνη δεν μου κάνει τίποτα άνθρωπος ακόμα, δεν είπα τίποτα. Α, δεν έγινε δεν κάτι. Έχει τίποτα. Εντάξει. Τι είπα για τον Βιερίνη, δεν είπα ότι πήρε τίποτα. Δεν με κάνει μήνυση ο Βιερίνη, επειδή τον είπα ότι δεν είναι εκρηκτικό τύπο, α πούμε κτλ. Είσαι ένα άνθρωπο έμπειρο, γλίτωσε και τη θλάσσα από την εμπειρία του. Ναι. Σε την καλή του διαχείριση και το μυαλό του, αυτό του βγάζουμε το καπέλο. Ότι παρότι μεγάλωσε, βάζει το μυαλό του. Γι' αυτό δεν κάνει και τα πολλά σπασίματα και τα πολλά τσικλάκια, γιατί παίζει τώρα με το μυαλό άνθρωπο. Ναι. Αυτό του βγάζουμε το καπέλο, άσχετο δεν είναι για 1,5 εκατομμύριο. Έτσι. Συνέχισε. Λοιπόν, τίποτα, να δώσουμε και ένα οβεράκι αύριο για τον μπάσκετ, γιατί με ρωτάνε πάρα πολλοί φίλοι. Πιστεύω πολύ στο over της Μπάμπερκ με την Τζεσεκά Μόσχας, 163,5. Και ο κόκκινος πήγε καλά. Το διπλό της Μπεσίκτας το είδε με 7 μονάδες. Mm-hmm. Δεν είναι στα καλά του, έχει τρεχάματα στην ιδιωτική του ζωή, ας πούμε κάτι ιστορίες, τρεχάματα πολλά. Ναι. Στη δουλειά τον βλέπω οργανωμένος, δεν τον κολλάω και πολύ και με στεναχωρεί αυτό το πράγμα. Δεν τον κολλάω. Ναι. Δεν τον κολλάω, δεν μπορώ να τον κολλήσω. Γιατί έχω. Εντάξει. Αδερφός Αμυρά, δες τον προπονητή της Τότεναμ, φτιστός ο Μάκης ο Γκαγκάτσης. Ιδέα μου είναι. Ίδιος είναι, ρε, τι φτιστός. Ίδιος, σωσίας του. Μπορεί να είναι ο Γκαγκάτσης. Φάση το 16 το Τζουλού, πάντως αγγλικές ομάδες City United, Τότεναμ, Liverpool, Chelsea. Πέρασαν. Και για πρώτη φορά στην ιστορία. Ρεάλ Σεβίλη, Ιταλικές Γιουβέντους Ρώμα, Γερμανική Μπάγερν, Τουρκαλάδες Μπεσίκτας. Από τα γαλλική Πόρτο, Ελβετική Βασιλεία και η Σαχτάρ τι είναι, Ουκρανία. Ουκρανική είναι. Ουκρανική. Και για πρώτη φορά στην ιστορία περνάει η ομάδα με 2 βαθμούς. Ναι. Περνάει στην επόμενη, στο κύπελο UEFA που ναι. Είναι η Ντόρτμουντ. Ναι. Και μιλάμε για ένα συναρπαστικό κύπελο UEFA με Ντόρτμουντ, Ατλέτικο Μαδρίτης, Νάπολη, Άρσεναλ, Μίλαν. Μιλάμε για πρώτη φορά ένα κύπελο UEFA με τόσες ομάδες επίπεδου Champions League. Ναι. Που θα παίξουν στο θεσμό. Θα έχουμε συναρπαστικό Europa League φέτος. Καλημέρα, υπήρχε παίκτη στο παρελθόν με όνομα Μουνίτης και ο Γιακογιάννης στη μεταδόση τον έλεγε με το μικρό όνομα. Ναι. Ο Γιακογιάννης ήταν καθώς πρέπει. Ισχύει. Από μπάλα δεν είχε ιδέα, αλλά είχε πολύ καλό ρεπερτόριο ελληνικής γλώσσας. Και εξωγηπαιδικές γνώσεις. Την μπάλα δεν. Τον έκανε μάθημα ο Αλέφαντος να πούμε στα αεροπλάνα. Τύπου Σωτηρακόπουλα με φοβερές γνώσεις και τα λοιπά. Αλλά στο μικρόφωνο ξενέρωμα. Στο μικρόφωνο ξενέρωμα. Τα όλοι αυτοί ήταν κρύοι. Τώρα άκουγα Βαγγέλη Φουντουκίδη. Αυτό που έλεγε. Ο Δέλκος είναι, όχι. Ο Βαγγέλης Φουντουκίδης ήταν. Όλοι αυτοί ήταν ξενέρωτοι, άχρωμοι. Είχαν γνώσεις. Ναι, άχρωμοι ρε, άχρωμοι. Δεν σήκωνα από την καρέκλα. Το ακούσω εγώ Αθλητική Κυριακή με τον Διακογιάννη και με τον Βαγγέλη τον Φουντουκίδη. Και κατεβαίνουν οι μπαουτζίδες και κατεβαίνουν οι Αριανοί. Ναι. Και άσχετοι. Άσχετοι. Μονοπόλια και τέτοια. Ξεβρακωθήκαμε. Τελείωσαν. Εγώ προτιμούσα Μανώλη Μαυρομάτη και ας κάνει 15 λάθη το λεπτό. Δεν με πειράζει. Μανώλης Μαυρομάτης. Ο κορυφαίος όλων των εποχών. Όλων των εποχών. Συγκρίνω εγώ με Διακογιάννη και με. Εδώ! Μπεμπέτο! Γκολ! Εκπληκτικός. Και ας έκανε 17 λάθη το λεπτό, δεν πειράζει. Εντάξει, δεν μας ενδιαφέρει. Δεν μας ενδιαφέρει. Και ας εκτελούν τα κόρνερ σε ευνοϊκή θέση. Ούτε ο Τσόχος ήταν μεγάλο, Spirit Caster, πώς το λένε.
Σπικάστερ, δεν ήταν μεγάλο. Εγώ γούσταρα και πουρουπουπού για το γέλιο που έβαζε. Σε ποιον αγωγούσταρα. Πουρουπουπού γούσταρα για το γέλιο. Εμένα ο αγαπημένος μου ήταν ο Αντώνης Πηλιαρός. Δεν τον πρόλαβες. Τον Πηλιαρό. Αντώνης Πηλιαρός. Αυτός που διαφήμιζε το χρυσό ντέρμπι της Ίων. Τη θυμάμαι διαφήμιση. Είχε μια φωνή, ήταν γεννημένος για ραδιόφωνο ο Αντώνης Πηλιαρός. Και στην αναμετάδοσή του πολύ καλός. Και στην μπάλα επάνω πολύ καλός. Στην τηλεόραση δεν τον είχαν βγάλει τον Πηλιαρό. Ήταν από τους αγαπημένους μου. Εντάξει, πολύ καλός ο Αντώνης. Ζει, είναι σε. Ερχότανε πρωί στη Θεσσαλονίκη, ψάρευε εδώ στην παραλία. Ήταν ωραίοι, είχε πολύ ωραίους, αλλά δεν τους προβάλλανε. Όπως είναι αντίστοιχα στον μπάσκετ ο Βασίλης Σκουντής, ο οποίος αδικείται που δεν είναι, δηλαδή έπρεπε να είναι σε κανάλι που μεταδίδει Ευρωλίγκα. Είναι αμαρτία από τον Θεό. Ναι. Είναι αμαρτία από τον Θεό να μην είναι στα κανάλια που μεταδίδουν Ευρωλίγκα. Δηλαδή να παρακολουθείς Ευρωλίγκα με Βασίλη Σκουντή, εμείς που βλέπουμε και Ευρωλίγκα. Πάρα έτσι. Πολύ καλός. Αγαπητός. Εγώ που δεν είμαι μπασχετικός και δεν έχω σχέση με το άθλημα, τον αγαπάω πάρα πολύ. Κοίτα όταν η άμυνα είναι πολύ ψηλά. Σαχτάρ Σίτι, το βλέπεις. Ναι. Το βλέπεις. Το βλέπεις. Και αρή η διάταξη με μια παλιά. Με μια παλιά. Και ο τερματοφύλακας εκεί έκανε την. Στο κέντρο του γηπέδου στα 7 μέτρα. Ναι. Αυτά αρχίζει η Σίτ και με τρομάζει με τον Γκουαρδιόλα. Αρχίζει τα παλιά. Αδιάφοροι ήταν ρε Σικώστη τώρα. Εντάξει. Ναι, είναι 3-4 μάτς που είναι η παλιά, είναι η παλιά φιλοσοφία του Γκουαρδιόλα. Πολύ μεγάλη κατοχή. Έχει μεγάλο ντέρμπι United City την ναι. Κυριακή. Και δυστυχώς είναι 6,5 ώρα, μια ώρα πριν τον ντέρμπι. United. United θα το πάρει αυτό. Μουρίνιο. Ναι. Είναι ντεφορμέ. Δεν χωράνε προβλέψεις. Τα παιχνίδια δεν χωράνε προβλέψεις. Στο λέω εγώ. Είδες τώρα και το Arsenal United, μαγική εικόνα τι έγινε. Δεν χωράνε προβλέψεις τα αγγλικά ντέρμπι. Ναι. Με τίποτα, ό,τι και να πεις. Λοιπόν, ο Ράμπο γιατρός κάθε Τετάρτη έρχεται σήμερα. Πού είναι, λέει, πονάει ακόμα από την Κυριακή. Όχι, είχε. Πώς το λένε αυτή την άσκηση, είχαν μια άσκηση. Νομίζω. Τι είχαν σήμερα. Σκινάκια τι είχαν. Σκινάκια είχαν, τι είχαν. 7 φράγκα Μπεσίκτας ο κόκκινος το μεσημέρι. Και εσύ είπες 7 συν Λίβερπουλ. Ναι. Ζωγραφιά. Αυτά τα βάλεις κόκκινε, όπως κάνουν οι χολύπτες σε καθιστό υπεύθυνο, γιατί τα έχεις καλά με τους χολύπτες, εγώ δεν τα έχω, όχι ότι τα έχω άσχημα, να τους πεις να το βάλουνε, το 7 συν και το διπλό. Εντάξει. Τα δικά μου δεν τα βάζει κανένας πάντως, δεν πειράζει. Καλά, εμείς είμαστε 15 χρόνια και δεν τα βάζουμε. Έχουμε πιάσει 17 στα 20 στοιχήματα, δεν πειράζει. Πάω στο βρουτό ταυρορίχνω ένα τάλιρο. Παίζω εκεί κάτι εκείνο, ημερομηνίες γεννήσεων, θανάτων συγγενικών μου προσώπων κτλ. Ναι, μα. Ναι. Βάζω 7 ευρώ, παίρνω 2 πίσω στο κίνο. Τραβάω Λειψία Μπεσικτάς 2-3 γκολ. Απόδοση 2-0-5. Πετάω Ρεάλ Μαδρίτης Ντόρτμουντ 4-6 γκολ, 2-0-5 απόδοση. Ναι. Πατάω 2-3 γκολ Σαχτάρ Ντόντζεξ Μάντσεστερ Σίτι, 2-3 γκολ, 2 μονάδες. Χτυπάω και τότε να Μαποέλ, κακός λύκος, Δόνης. 2-3 γκολ, απόδοση 2-0-2. 2-2-4-4-8-2-8-16. 16 απόδοση, 4 μάτς. 5 και δεν κινδύνεψες ουσιαστικά σε κανένα απόσταυρο. Δεν κινδύνεψες. Δηλαδή δεν πήρες κάποιο μετύχημα αυτά. Δεν κινδύνεψες όπως άβλεπα. Ναι, ναι. Πάντως, όπως λέει και ο φίλος εδώ, ακροατής, πρώτη φορά στην ιστορία περνάνε στον επόμενο γύρο 5 ομάδες από μια χώρα. Την στον Αγγλία, επόμενο γύρο. Μόνο οι Άγγλοι θα μπορούσαν να τα κάνουν αυτά. Όσο για τα σκουπίδια της Γερμανίας και της Ισπανίας, είδαμε τα χάλια τους. Λέει ο Θούβου. Ωραία. Ναι. Λοιπόν. Ο άλλος λέει: Γεια σου, Καραφλό Βέλος, τον FM. Σε ακούω πάρα πολύ καιρό. Είμαι φοιτητής νομικής και θα έρθω να σε δω και να σε ακούσω μετά το μάθημα. Τι ώρα σε πιάζει στο αμφιθέατρο. Καλή συνέχεια, σας πάω. Λοιπόν. Τι ώρα είπες, 5 θα είσαι. Ναι, περίμενε. Εισερχόμενα 2. Κόκκινος. Γιατρός. Ταβέρνα. Κωστή, μην έρθεις. Δεν πάτης άνθρωπος από το πρωί. Ωραία. Γιατρός. Άθλια μετάδοση με πολλά προβλήματα. Πιέζει το παλαιοχώρι με παίκτη λιγότερο. Από αυτό το μεσημέρι. Λοιπόν. Α, επίκαιρο είσαι, βλέπω. Σπηλιό. Ναι. Ναι. Παλαιο. Παναγόπουλος. Ναι. Σε περιμένω αύριο Πέμπτη, ώρα 5, στην αίθουσα 4. Τη νομική πρώτο όροφο πάνω από το κηλικείο ή από την πάνω είσοδο, λέει αμέσω αριστερά. Τώρα, να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω. Θα ρωτήσω εκεί κανέναν αρχικό εκεί που θα με κατευθύνει, να πούμε κτλ. Και θα πάω. Λοιπόν, 9.55 καιρό, μήνυμα 54.340. Εσύ που με ζει. Ναι. Τον τελευταίο καιρό με ζει. Ναι. Το καλοκαίρι, εκεί στο ξενοδοχείο σου, στη Θάσο κτλ. Θεωρεί ότι έχουν δίκιο αυτοί
να λένε ότι κάθε μέρα εγώ κάνω ένα παράπτωμα το οποίο χρήζει να πούμε δικαστική αυτή. Για την Ελλάδα σε πολύ νορμάλ. Για την Ελλάδα είμαι νορμάλ. Ναι. Δεν είμαι αυτό. Για τη Γερμανία θα έχεις πρόβλημα. Αν ζούσε στη Γερμανία θα έχεις πρόβλημα. Αλλά θα προσαρμοζόσουν όπως κάνουν όλοι οι Έλληνες που έχουν διαφορετική συμπεριφορά όταν είναι στην Ελλάδα και διαφορετική συμπεριφορά όταν είναι στο εξωτερικό. Ναι. Στο εξωτερικό τα πάνε, ναι. Το τσιγάρο, ναι. Μέσα, τα σκουπίδια. Μέσα. Ναι. Ναι. Τα οικολογικά στα οικολογικά. Τα χάρτινα στα χάρτινα. Όταν είναι στην Ελλάδα, χρακ, ανοίγει το παράθυρο άλλος από το αμάξι, χρακ, κάτω το πακέτο με τα τσιγάρα, κάτω το τέτοιο. Γιατί? Γιατί είναι άλλη χώρα εδώ. Εδώ είναι Βαλκάνη. Άρα όλοι προσαρμόζουν, είναι όπως μάθει ο καθένας. Έτσι είναι. Έτσι είναι, για. Άρα έχουν άδικο αυτό που με λένε. Άρα εσύ αυτό που είσαι, είσαι με τα δεδομένα της Ελλάδας, είσαι οκ. Okay. Δεν τρέχει τίποτα, ρε άδερφε. Προσαρμόστηκα δηλαδή. Ναι. Ναι. Πού, ναι. Για ποιο πράγμα. Αυτό λέμε. Ναι. Γι' αυτό ο Έλληνας είναι κύριος εκεί, με τα όλα του. Άρα δεν έχει πειθαρχία εσωτερική. Έτσι. Άρα ο φόβος και η τιμωρία τον κάνει. Άρα σε αυτό φταίει κατά βάθος και το κράτος, το οποίο δεν του τα επιβάλλει αυτά τα πράγματα. Ναι. Εγώ θα ψηφίσω την πρώτη κυβέρνηση που θα ποινικοποιήσει το τσιγάρο. Θα του ψηφίσω. Το πρώτο κόμμα που θα πει ποινικοποιώ το κάπνισμα, θα το κάνω. Δεν σε συμφέρει. Ε? Γιατί, τι θα πει δεν με συμφέρει. Γιατί στο μαγαζί θα μπαίνουν. Ναι, χαίρομαι. Περίμενε. Δηλαδή, στις καφετέρειες όλης της Ευρώπης, πώς μαθαίνει ο άνθρωπος και παίρνει το τσιγαράκι του ή το αυτό του και πάει και καπνίζει έξω. Ή έχει ειδικό χώρο καπνιστών και ειδική αίθουσα. Σε όλες τις πολιτισμένες ευρωπαϊκές χώρες. Να μου πεις πολιτισμένοι είμαστε, εμείς δεν είμαστε, ναι. Γι' αυτό σου λέω. Κάποια στιγμή λέμε να μπας και πάρουμε και κανένα πολιτισμένο μέτρο. Λοιπόν, μπάσκε. Πώς λέγεται η οδός που κατεβαίνουμε. Άρα γαμώτο, την ξέχασα. Κατεβαίνουμε τώρα από το δρόμο. Και στο φανάρι μετά το βενζινάδικο στρίβουμε Περεβού. Την ξέρεις την Περεβού. Ναι. Κατεβαίνοντας την Περεβού έχει ένα κυκλάκι. Πας δεξιά αυτό και στο. Λοιπόν, στο κυκλάκι είχε μια καφετέρια. Χρόνια. Τώρα είναι κλειστή. Χρόνια, μια ωραία καφετέρια. Πήγαμε εκεί πριν 10 χρόνια, 15 και βλέπαμε τα μάτσα. Ναι. Λοιπόν, είχε βγει ο νόμος, δεν θυμάμαι αν είχε βγει, δεν είχε βγει ο νόμος, θα σε γελάσω. Πηγαίναμε εκεί πέρα, καπνίζαν όλοι αυτοί εκεί. Τους έλεγα ρε παιδιά μην καπνίζετε. Έλα μωρέ τώρα και εσύ με φλόρε. Ρε δεν μπορώ. Άμα θες δεν βγες έξω. Άνοιγα την πόρτα εγώ να βγει έξω ο καπνός. Λέγανε κλείς την πόρτα κρυώνουμε να πούμε και τα λοιπά. Έλεγα τον μαγαζάτορα λέει έλα μωρέ πως κάνεις και τα λοιπά. Κατάλαβες. Είναι με τους πολλούς ο μαγαζάτος. Λέει, ναι, ναι. Εδώ τι θα κάνω με τους λίγους θα είναι. Όχι ρε φίλε και εγώ στο μαγαζί μου αυτό θα κάνω. Δηλαδή, με τους πολλούς θα είσαι. Τι θα κάνω. Φυσικά. Εφόσον δεν υπάρχει νόμος που να εφαρμοστεί. Και όλες οι καφετέρες επιτρέπουν το κάνουν, μα τι θα κάνω εγώ. Θα πω όχι, πώς, δεν γίνεται αυτό. Ξέρεις ότι έχω ευερέθει στο έντερο εγώ. Ναι. Από το στρες και τα λοιπά, με χτυπάει, έχω κολίτιδες και τα λοιπά. Πάω μια μέρα σπίτι, τραβάω κάτι μπαρμπουνοφάσουλα να πούμε. Μπαρμπουνοφάσουλα, έχεις φάει μπαρμπουνοφάσουλα. Φαντάζομαι. Τραβάω κάτι καρότα, κάτι πιπεριές, κάτι σπίτι. Αυτό είναι. Κάθομαι κανένα δίωρο, έπαιζε ΠΑΟΚ Πανιόνιος, το θυμάμαι. Πάω, κλείνω τραπέζι, κάθομαι εκεί και αρχίζει. Ο Παβαρότη αρχίζει. Ο Μπετόβεν αρχίζει. Τι θες, ορχήστρα, τι θες. Θες Καζατζίδι, τι γουστάρεις. Και μπουτζούφιες, ψεύτικες. Να μην καταλάβει κανείς από πού προέρχεται. Ού φαφ, κοιτάζω ένα στον άλλο, κοιτάζω κι εγώ. Τι έγινε, ρε παιδιά. Ποιος έκλασε, ρε παιδιά. Ξέρω εγώ, ρε παιδιά. Καθίστε εδώ. Λοιπόν, τους έκανα να δούνε από τα 90 λεπτά ούτε τα 20. Μεθάνιο. Τους φλόγωσα στο μεθάνιο. Θάλαμος αερίων έγινε. Οπότε στη ζωή πρέπει να είσαι και πρακτικός και στην εκδίκηση να έχεις υπόψη σου. Πρέπει να ξέρεις να εκδικείσαι. Εγώ είμαι άνθρωπος που ναι. Μ' αρέσει να εκδικούμαι, όχι να σκοτώνω για τέτοια, αλλά περιμένω, είμαι, πώς θα σου το πω. Μα μου λένε δεν βλέπεις αυτός, σε κοροϊδεύει. Έλα μωρέ, εντάξει δεν πειράζει. Μα δεν βλέπεις αυτός, σε κλέβει. Μα δεν βλέπεις αυτός, σε εκμεταλλεύεται. Γκολ! 1-0! Τι ήταν αυτό καλέ. Αυτό ήταν πορτοποδόσφαιρο. Αποστημένη φάση 1-1. Έστω και εκτέλεση πέναλτι 2-1. Δυνατό σουτ στο γάμα 2-2 και... Γκολ απευθείας από τη σέντρα 3-2. Τον έφαγε. Ημίχρονο, αλλάζουμε πλευρές. Ωραίο. Σου λέει άλλος, καλά ρε αυτός εκμεταλλεύεται, σε κάνει σε ράντι. Έλα μωρέ εντάξει, λέει, ο Ρατόπουλος είναι χαζός. Έρχεται λοιπόν η στιγμή,
μέσα στο χρόνο, τριήμινο, τετράμινο, πεντάμινο, χρόνος. Μπαμ, του τη ρίχνεις. Του τη ρίχνεις και τρελαίνεται. Τρελαίνεται, ξέρεις τώρα, περιπτώσεις σου λέω. Η εκδίκηση είναι ωραίο πράγμα. Είναι ωραίο πράγμα. Είναι μέσα στη ζωή, είναι χριστιανικό, πώς να το πω, ρε παιδί μου. Είναι μέσα στη ψυχή μου αυτό το πράγμα. Να είσαι εκδικητικός, αν σου κάνουν κακό. Ναι. Θα είσαι γλυκός όμως, η εκδίκηση θα είσαι γλυκιά. Κατάλαβες. Σε καταλαβαίνω. Σε κατανοώ. Σε κατανοώ. Να είναι γλυκιά. Λοιπόν, άλλο, τι έχουμε. Ναι. Τίποτα, δώσουμε ένα οβεράκι για αύριο. Πολλά σημεία δεν έχουμε. Ναι. Μπάμπερ Τσεσεκά Μόσχα, over 163,5. Φουλ επιθετικό παιχνίδι περιμένουμε. Σούπερ μάρκετ λέει αυτό το μαγαζί, λέει ο κόκκινο. Ναι, άνοιξε. Χρόνια κλειστό ήταν, Γρηγόρη. Σούπερ μάρκετ, μάλιστα. Σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, παιδιά, πολύ καλό σπορτκάστερ. Είναι ο Ισίδωρος Πρίντεζης. Ναι, και εγώ το γουστάρω. Ναι, εγώ το γουστάρω πολύ. Τη Νόβα. Επίση κάτι που έστειλα, λέει το μεσημέρι στη Μαρμίτα, παιδιά, περιορίστε λίγο τα χαχανιτά με τα μηνύματα όταν μιλάει ο διπλανό, γιατί είναι ενοχλητικό. Ναι. Εντάξει. Την εκπομπή στην Τίσο Γιουρουπάν. Την Κυριακή. Ναι, ναι. Ναι. Εντάξει, υπάρχει μια. Εντάξει, υπάρχει και αυτό μέρο του σοου είναι το γέλιο με τα μηνύματα. Εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, και 28 είναι, πάμε στο πρώτο διάλειμμα. Θα πας δράμα. Θα πάει ο γιατρός. Τι να πάω, εσύ. Έχουμε γίνει μέρα, είναι full. Πού μπορώ να λείψω από το μαγαζί εκείνη τη μέρα. Τι έχει. Ξεκινάμε, δόξα δράμα Άρης. Έχει Derby Liverpool, Everton, Καπάκι. Ναι. Έχει ΠΑΟΚ Παναθηναϊκό, ξεκινάει United City. Είναι εκείνη η μέρα, είναι. Ναι. 17 οθόνες να έχει εκείνη η μέρα, Κυριακή. Ναι. Έχει πολύ πράγμα. Από 2 η ώρα θα κλείσουμε εκεί πέρα 8ωρο γεμάτο. Κονόμα θα κάνει, εντάξει. Καλά έξω. Διάλειμμα. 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 Συνεχίζουμε. Λοιπόν, καλά πήγαμε στο στοίχημα. Θέλω το ηχητικό. Καλά που με το είπε ο κόκκινο, δεν το θυμόμουν. Να το κάνει και ο Καζαμπάκα το πρωί και να το τακτοποιήσει το 7 συν του Ραπτόπουλου και το διπλό τη Μπεσικτάς, το οποίο ήταν ασύλληπτο για τα δεδομένα του στοιχήματο. Μπασκετάκι ο Χατζινάκο. Η τετραδούλα η δικιά μα βγήκε. Είμαστε σε καλό δρόμο και πλησιάζουν αυτά τα άθλια Χριστούγεννα. Νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Πάμε σε διάλειμμα. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Stuki.gr. Τα φάντερ το κινητό και το τάμπλετ σου. Η πιο μεγάλη ποικιλία σε αξεσουάρ και ανταλλακτικά. Με ένα κλικ στο Stuki.gr. Stuki.gr. Σέρβις από επαγγελματίες τεχνικούς. Παράδοση αθημερών. Θα μας βρείτε Αθήνα, Ηλιούπολη, Κορυδαλός, Θεσσαλονίκη, Παπαναστασίου 25, στο ύψος του Ευκλείδη. Τηλέφωνο 2311-243-111. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να ακούσουμε ένα απόσπασμα δανταϊστικής ποίησης. Απλώθηκε σκοτάδι στο λαμπρό ήλιο. Βούτυρο η μαργαρίνη γύρω-γύρω. Κόκκινα περιστέρια 24 καρατίων τυποποιήθηκαν από 110 καροτσάκια. Τραλαλά, λαλαλά, λαλαλά. Λαλαλά, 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 λα. Τώρα θαυμάστε τα υγιεινά γαλάζια μάτια του ξυπνητηριού. Κάπου θα βρείτε έναν έφηβο σκόρο που φτερουγίζει στη βιβλιοθήκη. Και τόσο κούφια δίπλα έκλασε, ώστε ξεδίψα σαν σκυλάκια δαλματίας. Σου φαίνεται παράλογο αυτό το ποίημα. Αλλά δεν σου φαίνεται παράλογο να ακούς ξανά και ξανά το ίδιο ποιηματάκι και τις ίδιες προσφορές delivery. Deliveras.gr. Βρες τώρα άπειρες, λαχταριστές, χορταστικές, αποκλειστικές, super duper προσφορές για online delivery στο πανεύχριστο υπερταχύτατο app του Delivera χωρίς να παραλογίζεσαι. Πεινάς, Deliveras. Βάλε τώρα εντελώς δωρεάν την αγγελία σου στις μετροαγγελίες της Μέτροσπορ. Παραλαβή αγγελιών κάθε μέρα, Δευτέρα ως Κυριακή, 9 το πρωί με 9 το βράδυ. Τηλεφωνήστε στο 2310-900-360 και οι τηλεφωνήτριές μας θα σας εξυπηρετήσουν άμεσα. Γραφείο υποδοχής Κωστή Παλαμά 6Γ στα Κωνσταντινούπολιτικά. Χρυσούπολη στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Αγοράζουμε τα παλιά σας χρυσαφικά, τις λίρες, τα ασημένια κοσμήματα, ασημένια σκεύη, κουταλομαχαιροπύρουνα και επώνυμα ρολόγια. Φέρτε μας ό,τι έχετε, σε όποια κατάσταση κι αν είναι. Παλιά νομίσματα και χαρτονομίσματα, ελληνικά και ξένα. Χρυσούπολη και θυμηθείτε, αγοράζουμε τα χρυσαφικά σας άμεσα σε τιμή κοσμήματος. Χρυσούπολη στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Βίκτορος Ουγκό 14, γωνία με Φράγκον, Άνω Λαδάτικα, δεύτερος όροφος. Τηλέφωνο 2310-555-093. Ο καιρός θα έπρεπε να είναι πάντα καλοκαιρινός. Το γεύμα θα έπρεπε να είναι πάντα με φίλους. Οι γιορτές θα έπρεπε να είναι πάντα με χορό. Η νύχτα
θα έπρεπε να είναι πάντα με πανσέλινο. Η ζωή θα έπρεπε να είναι πάντα γεμάτη με όμορφες γεύσεις και πλούσια αρώματα. Η ρετσίνα θα έπρεπε να είναι πάντα και χρυμπάρι. Η ρετσίνα για αυτούς που ξέρουν να την απολαμβάνουν. Ρετσίνα και χρυμπάρι. Η αυθεντική από το 1939. Μετρόπολης 95,5. Είσαι πάντα με τους πρώτους. Είσαι στην κορυφή. Привет, меня зовут Итак. На здоровье! When the seas are rolling in, when the stars are shining clear. Ακούω και στην προηγούμενη εκπομπή να διαμαρτύρεται ο κόσμος για τη γιορτή τη σημερινή. Όχι του Αγίου Νικολάου, τη γιορτή του Γρηγορόπουλου. Και τι θέλουν και γιατί τα σπάνε και γιατί φωνάζουν και γιατί διαμαρτύρονται. Άστος να διαμαρτύρονται, σαν τι σε πειράζει. Τι σε ενοχλεί εσένα. Μα λέει αυτά τα παιδιά είναι. Παιδιά είναι, εντάξει. Τι είναι, 50 και 60 είναι. Τι είναι, παιδιά είναι. Βγαίνουν, φωνάζουν, είναι στο αριστερό χώρο, στα αναρχικά στοιχεία, ας πούμε, κτλ. Τα παιδιά έτσι πρέπει να είναι αντιδραστικά. Τι πρέπει να είναι τα παιδιά, δηλαδή, με τις κοιλιές απ' έξω ξεκουμπωμένες και να τα σταβαίνες εκεί στο Διονύση στο καφενείο και να χλαπακιάζουν εκεί τις ψαρούλες. Τι κάνανε δηλαδή ακριβώς, τι έγινε. Τι κάνανε, βγήκαν έξω, εκεί διαμαρτυρηθήκαν. Να πούμε, πήγαν στα Εξάρχεια, εκεί κάψανε ένα μάξι. Θα μου πεις, ρε, αυτό που λένε σε ένα το δικό σου ταμάξι, άμα το καίγαν. Τι αξία έχει το δικό μου ταμάξι, 1000 ευρώ. Θα έπαιρνα ένα με 1000 ευρώ, ένα άλλο, εντάξει, δεν είναι. Άμα το είσαι ασφαλισμένο, καλό θα σε κάνω. Ο μαλάτος πώς θα λειτουργήσει. Θα μου πεις, τι φταίει το αλουνού ταμαξάκι. Θες να κάψει κανένα μάξι, κάψε, ξέρω εγώ. Αυτού που είναι τη εξουσία, κανένα. Άμα είσαι μάγκα, είσαι αντιεξουσιαστή. Τι και στον φουκαρά. Άρα πάλι παιδιά είναι, να πούμε. Νεαρά είναι. Τη Ελλάδο παιδιά είναι. Τη διπλανή πόρτα παιδιά είναι. Τι να κάνουμε, όχι, φίλε, εγώ το έχω πει. Όποιον τον φταίει κάτι, όποιο έχει προβλήματα. Κοίταξε, και είναι μάγκα, θα πάει στη Βουλή. Κοίταξε, μέσα. Να κάνει ντου στη Βουλή. Ναι, όποιο είναι μάγκα. Όχι να κλείνουμε, του δρόμου. Ή να σπάμε μαγαζιά ή να σπάμε αμάξια και να την πληρώνει απλός Κοσμάκης. Να πας απευθείας σε αυτόν που έχεις το πρόβλημα, που είναι ο εκάστοτε υπουργός, ο εκάστοτε πολιτικός. Θα πας εκεί απευθείας, στη ρίζα του κακού. Αν είσαι μάγκας. Κάτσε εκεί, απέκλεισε τη Βουλή απ' έξω. Θα διαμαρτυρηθείς εκεί. Απλά πράγμα, έτσι. Βέβαια, έτσι είναι τα πράγματα. Όχι, δηλαδή λες, ο τρόπος δεν σ' αρέσει. Βέβαια, ο τρόπος είναι ένας. Α, δεν λες να μην γιορτάσει όμως. Δηλαδή, εμένα με φταίει ο Ραπτόπουλος, θα την πληρώσει ο γείτονά μου επειδή με φταίει ο Ραπτόπουλος. Θα μαλώσω, θα δημιουργήσω πρόβλημα στο γείτονά μου ενώ πρόβλημα με το Ραπτόπουλο. Ναι. Πώς, έτσι είναι. Αλλά η γιορτή πρέπει να γίνει. Πώς θα γίνει. Η γιορτή είναι γιορτή, ναι. Έτερων εκάτων. Και να ξέρεις ότι πάντα πουλάει σε μια συμπλοκή αστυνομικού με αναρχικό ή με κλέφτη, ο νεκρός αστυνομικός δεν πουλάει. Ναι. Δεν κάνει, ας πούμε, δεν μπορεί να μαζευτεί το πλήθος και να πει κάνουμε μανούρα επειδή σκοτώθηκε ο αστυνομικός. Γιατί τον αστυνομικό τον συνδυάζουν με την εξουσία. Σου λέει τι είσαι εσύ, αστυνομικός. Θεωρείται ο κακός. Θεωρείται ο κακός. Ναι. Ο κακός ο οποίος εκτελεί τα χρέη τη εξουσία. Ό,τι του λέει να κάνει. Μα έτσι είναι. Ναι. Και τι θα κάνει ο αστυνομικός με 700-800 ευρώ το μήνα, δηλαδή. Α, δεν εξετάζει. Θα βάλει το κεφάλι του στον τουρβά. Ότι δεν πουλάει. Ναι, έτσι. Ο αστυνομικός ο νεκρός, γιατί ο αστυνομικός εκφράζει την πολιτεία, εκφράζει την εξουσία. Οπότε δεν στεναχωριέται κανένα. Τέλειο εντολές άνωθεν, τελείως. Ναι, δηλαδή δεν είδα κανένα να πει κρίμα, ρε παιδάκι μου, σκοτώθηκε ένας αστυνομικός. Δεν το έχω ακούσει ποτέ αυτό το πράγμα. Αντίθετα, αν σκοτωθεί κάποιος αναρχικός, αριστερός κτλ. Ή κάποιος πάνω σε κάποια συμπλοκή, ιδιαίτερα από τον αναρχικό χώρο, τότε υπάρχει, ας πούμε, μια αντίδραση. Αλλά να πει κανένας, ξέρω εγώ, γιατί σκοτώθηκε, ρε παιδάκι μου, αυτός ο αστυνομικός την ώρα του καθήκοντος. Δεν πουλάει, ούτε στα μίντια πουλάει. Αν πουλάγε στα μίντια, να ξέρεις ότι οι αστυνομικοί θα είχαμε έξω από τα σπίτια τους των νεκρών αστυνομικών ή των τραυματισμένων αστυνομικών, θα είχαμε τις κάμερες. Αλλά επειδή ο αστυνομικός είναι ταυτισμένος με την εξουσία, γι' αυτό το λόγο ήταν και στη συμπλοκή μεταξύ Γρηγορόπουλου και αστυνομικού, ο κακός ήταν ο αστυνομικός. Αν σκότωνε ο Γρηγορόπουλος τον αστυνομικό, δεν θα γινόταν πατηρητή. Δεν θα λέγανε γιατί να χαθεί ένας νέος άνθρωπος, ας πούμε. Ναι. Το κατάλαβες. Ναι. Ξέρεις πώς λειτουργεί η ψυχολογία, να πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Τώρα αυτοί που έχουν σπουδάσει ψυχολογία, ψυχιατρική και κοινωνιολογία και όλα αυτά και όλες αυτές τις επιστήμες μπορούν να μας πούν πέντε πράγματα παραπάνω. Εσύ τι λες, μπορούνε. Οπωσδήποτε. Φυσικά και μπορούν. Λοιπόν, 9.55 και ενώ μήνυμα στο 54.340. Έχουμε κανένα μήνυμα. Εσείς πιστεύετε ότι. Ναι, πολλά. Εσείς πιστεύετε λοιπόν ότι δεν πρέπει να γιορτάζετε αυτή η γιορτή. Δεν πρέπει να βγαίνουν οργισμένοι νέοι στον δρόμο και να διαμαρτύρονται. Ο Σαντζινάγκος λέει να πας εκεί που σου φταίει. Ο πραγματικός φταίχτης. Τι σε φταίει το αμάξι τώρα, τον Ντάτσουν ή το Λάντσι ή το ΣΕΑΤ του Φουκαρά εκεί στα Εξάρχεια και το ΚΕΣ. Γιατί είναι κοπρίτη το ή οποιοδήποτε μαγαζί, ή οποιοδήποτε περιουσιακό στοιχείο, τέλος πάντων. Περιουσιακό στοιχείο, ναι, βεβαίως, ναι.
Λέει, Ραπτό, πες σε παρακαλώ το Χιλτίδη να βάλει τη χθεσινή μίμηση Σταυρίδη να ακούσει όλη η Ελλάδα. Δεν έχει ξαναγίνει τέτοιο πράγμα. Γιατί λέει αυτός. Α, το χθεσινό το γέλιο. Ήταν γέλιο. Ήταν γέλιο. Θα το κόψουμε, ναι. Θα το κόψουμε. Σταυρίδη. Ναι. Καλά, ναι. Σωστά, ναι. Καλά. Ναι. Νίκο Σταυρίδη, γιατί στο 10. Έφυγε το 87, στα 77, από Πάρκινσον. Πάρκινσον, Πάρκινσον είχε. Είχε πολύ Πάρκινσον. Τελευταία δεν μπορούσε να στηριχθεί και δεν είχε κάποιον να τον φροντίσει. Μου φαίνεται παιδιά δεν είχε ο Νίκος. Ο Σταυρίδης δεν είχε παιδιά. Είχε παντρευτεί μια ηθοποιό, αλλά δεν έκανε παιδιά. 2-3 χρόνια την ανέχτηκε, τόσο άντεξε. Την Δράμαλη, μια Λαρισαία. Μια Λαρισαία ηθοποιό του. Του μουσικού θεάτρου, τέλος πάντων δεν ήταν τις κωμωδίες, δεν ήταν τις πρόζες. Αυτό πέτρωγε καλά, ήταν ο Σακελάριος. Εντάξει. Τι έτρωγε ο Σακελάριος. Έτρωγε καλά. Τι έτρωγε καλά. Είχε εκεί το πιπίνι να πούμε της εποχής. Ποια, την. Πώς τη λέγανε, ρε. Την Ξανθιά, ρε. Πώς τη λέγανε την Ξανθιά. Θα σε κάνω Βασίλισσα. Νίκη Λινάρδου. Μπράβο. Νίκη Λινάρδου. Ωραία κόμματα. Έτρωγε καλά. Έτρωγε καλά. Έτρωγε καλά ο Σακελάριος. Ναι, και μάλιστα τη ζήλευε και η Αλίκη αυτή να πάρα πολύ, Είχε μεγάλο κόμπλεξ η Αλίκη. Η Αλίκη ωραία γκόμενα ήταν. Πολύ καλύτερη, δεν το συζητάμε. Η Αλίκη είχε τα χοντρά τα μπούτια, ήταν κοντή. Ναι, ναι. Ήταν κολαρού, είχε ας πούμε. Αν την πάρει μία-μία την Αλίκη. Η Βουγιουκλάκη είχε μία υπερβολή στον τρόπο που υποκρινόταν. Αυτό δεν μ' άρεσε εμένα. Είχε μία υπερβολή. Mm. Ήταν υπερβολική. Ναι. Έκανε όμως εμπορικά πολλά πράγματα. Βέβαια, εντάξει. Ναι. Δεν το συζητάμε. Ήταν στάρ, είχε το σταριλίκι. Το πάει τελείως. Να πούμε τον κομμουνιστή να ανεβάσει τα τελευταία λεπτά της χθεσινής βραδινής εκπομπής. Κλαίω με μίμηση Τσάκωνα στο θέατρο. Δεν το έχει το YouTube. Το Τσάκωνα στο YouTube. Με πλέκα. Δεν το έχει το YouTube. Πες τον κομμουνιστή να ανεβάσει τα τελευταία λεπτά της χθεσινής βραδινής εκπομπής. Α, λέει ότι έχει ραδιοφωνική εκπομπή. Τη ραδιοφωνική. Ναι. Ναι, όχι, δεν τα έχει. Δεν ξέρω. Μα νομίζω ότι. Θα τα κόψει ο Γιάννης. Θα τα κόψει ο Γιάννης, λέει, και θα τα βγάλει. Τόσο πολύ και θα τα ανεβάσει. Είναι εντολή, ας πούμε. Εμείς λέμε τώρα εδώ, αλλά δεν ξέρουμε ποια αρέσουν, ποια δεν αρέσουν. Γι' αυτό είναι τα μηνύματα ο κόσμος να εκφράζεται. Αν αρέσει κάτι πολύ, το ξανακάνουμε να πούμε. Ή να μας πούνε, ναι. Γιατί εμείς είμαστε και να κρατάμε και συντροφιά τον κόσμο. Γιατί ξέρεις ότι πολλοί δεν μπορούν να κοιμηθούν το βράδυ. Τα ξέρεις αυτά. Ο Σαράντος λέει κοιμάμαι 2 ώρες μόνο. Εκεί το βουβάλι να πούμε. Μόνο 2 ώρες. Ναι. Όλοι γέροι. Όλοι γέροι. Ξέρω, 5-6 ώρες εκεί, 4-5 ώρες εκεί κάπου. Όσο μεγαλώνει κάποιος άνθρωπος, ότι κοιμάται λιγότερο. Γιατί όμως. Γιατί δεν κάνει τίποτα, γι' αυτό. Δεν έχει να πει. Δεν ξέρω, τι να σου πω. Δεν ξέρω. Αν πάει να δουλέψει 10 ώρες, 12 ώρες, δεν ακοιμηθεί 7-8 ώρες, λες. Δεν αβαραίνουν οι ώμοι του. Ένας 70 χρόνια. Πιστεύω βιολογικό είναι αυτό. Βιολογικό είναι αυτό. Δεν ξέρω, εγώ δεν μπορώ να το δώσω ερμηνεία ιατρική. Δεν μπορώ, δεν το ξέρω. Φαντάζομαι. Αυτό ένας γιατρός μπορεί να μας βοηθήσει. Γιατί ένας άνθρωπος προχωρημένης ηλικίας κοιμάται σχεδόν τις μισές ώρες από έναν άνθρωπο μέσης ηλικίας ή νεαρής ηλικίας. Είναι μια γενική ερώτηση. Ναι. Εγώ θα την εξειδικεύσω την ερώτηση και θα το πάω πιο πέρα. Πώς είναι δυνατόν κατά κάποιο τρόπο οι γυναίκες σε μεγάλη ηλικία να θέλουν λεξοτανίλ, κάτι χάπια όπως τα λένε τα κόκκινα κτλ. Για να κοιμηθούν και δεν μπορούν να κοιμηθούν. Οι γυναίκες χειρότερο είναι. Σπιάνει μούρλα μεγαλύτερη από τους άνθρωπους. Άγχος. Τι άγχος έχει. Δεν ξέρω, γενικά αγχωτικές είναι. Τι άγχος. Όταν μεγαλώνουν. Τι άγχος έχει δηλαδή. Αγχωτικές. Εγώ περισσότερο. Δεν μου λες, εγώ. Πώς με βλέπεις εμένα, έχω άγχος ή δεν έχω. Έχεις άγχος. Έχω άγχος. Πολύ. Σαν πουλάκι κοιμάμαι. Α, να μια ώρα. Καλά το είπε ο Γιάννης. Ποιο είναι, τι. Σταμάτησε, λέει, το μυρογνωμόνιο. Ο κύκλος. Μάλιστα. Αλλάζει, λέει. Αλλάζει, Γιάννη. Αυτό που σου είπα για. Ο βιολογικός κύκλος. Να, λόγω της κλιμακτηρίου. Στα χαλάνε οι ορμόνες, λέει. Όταν μπαίνει στην κλιμακτηρίου. Δεν μου λες, ρε Γιάννη, να σου κάνω μια ερώτηση που τα ξέρεις αυτά και τα ιατρικά. Αυτό τώρα είναι ψυχολογικό, έτσι. Ορμονικό, μάλλον. Αυτό επηρεάζει και την εξωτερική εμφάνιση και αυτά εδώ. Δηλαδή, μια γυναίκα που σταματάει η περίοδος, ας πούμε. Τα πάντα, λέει. Ναι. Το μάγουλο, Και κάτω αυτά, ναι. Και δεν μου λες, άντε αυτές. Έχουν τη μούρλα λόγω των ορμονών. Εμείς που είμαστε, ας πούμε, ο Σαράντος λέει: δεν μπορώ να κοιμηθώ πάνω από 2 ώρες. Και πολύ σαν το Σαράντο. Ο άντρας ο μεγάλος, ναι. Για ποιο λόγο, ρε φίλε. Μόνο 2 ώρες είναι υπερβολικό, ρε. Ή 3 ώρες ή 4 ώρες. Ή να μην μπορεί να σε πιάσει ο ύπνος. Εγώ το ζήσα αυτό. Με την κορτιζόνη.
Δεν μπορούσε να πιάσει ο ύπνος. Εκεί ήταν θέμα ιατρικό. Ήταν τρέλα, αλλά. Δηλαδή το έπαθα για να καταλάβω, αλλά δεν ξέρω το λόγο. Γιατί στη μεγάλη ηλικία. Αυτό όπως είπε ένας γιατρός. Να, ο Γιάννης μας είπε για τις γυναίκες. Ναι. Για τους άντρες, ένας γιατρός μπορεί να μας δώσει αυτό. Ο άντρας, ναι. Ο άντρας δεν περνάει κλιμακτήριο. Δεν έχει τέτοια πράγματα. Ο άντρας του πολύ πολύ παλιμπαιδισμό να περάσει. Τι είναι αυτό. Παλιμπαιδισμό. Τι παλιμπαιδισμό. Δηλαδή να κάνει σαν παιδί. Να μεγαλώνει και να θέλει να μείνει νέος αυτό. Ναι. Λες, το, αυτό που περνάει ο άνθρωπος. Που κυνηγάει μικρούλες ή το ένα ή το άλλο. Δεν απαραίτητα κυνηγάει μικρούλες. Λέω, ναι. Δεν έχει σημασία. Και ο άντρας δεν μεγαλώνει στην ουσία, δεν μεγαλώνει ποτέ. Δηλαδή με τον τρόπο, με το χιούμορ του, οι αντιδράσεις του, όπως έκανε παιδί, έτσι κάνει και μεγάλος. Ναι. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό ένα... των ανδρών. Έχει μια παιδικότητα. Ναι, ναι, ναι. Δες τώρα τα βλέπουμε μπάλα πώς είμαστε. Όπως ήμουν εγώ 15 χρονών, έτσι είμαι και τώρα όταν βλέπω μπάλα. Ένα άλλο που έχω παρατηρήσει. Όταν βγαίνουν άντρες μόνοι μεταξύ τους, παλιμπαιδίζουν. Ναι. Όταν είναι με γυναίκες, έχουν άλλη συμπεριφορά. Πιο πολύ σοβαροφάνεια. Ναι, αυτό πάλι δεν μ' αρέσει εμένα. Δεν είναι δηλαδή. Όχι. Συμφωνώ μαζί σου ότι στην αντρική παρέα η γυναίκα χαλάει την παρέα. Συμφωνώ σε αυτό που έχεις πει. Η αντροπαρέα είναι η ωραιότερη παρέα, φίλε. Για μένα ο σωστός τρόπος. Η αντροπαρέα είναι η ωραιότερη παρέα. Ή βγαίνουν ζευγάρια, ή μόνο αντροπαρέα, ή μόνο γυναικοπαρέα. Να σου πω τώρα ζευγάρια να βγεις. Τι να χαρίσει τώρα να βγεις ζευγάρια. Να χαρίσει. Πρέπει να ταιριάζουν τα χνότα. Να ταιριάζουν τα χνότα. Φοβάσαι να μιλήσει, μην παρεξηγηθεί ο άλλο. Φοβάσαι να κοιτάξει λίγο πιο εκεί, μήπω πει άλλη γιατί κοίταξε. Κατάλαβε. Τι να ευχαριστηθείς να βγεις ζευγάρια, ρε. Ή να βγεις μόνος σου με την κόμενά σου, τη γυναίκα σου, ή θα βγεις να πούμε με τους φίλους. Τι ζευγάρια να βγεις, ρε. Άμα ταιριάζουν, ρε παιδί μου, σε λέω. Άμα ταιριάζουν. Τι να ταιριάξει, μωρέ τώρα, πλάκα κάνεις. Ζευγάρια να βγεις. Η ίδια. Εμένα με καλούσανε όταν δεν είχα παιδί, δεν με φωνάζανε αυτοί που είχαν παιδιά. Ποτέ. Ναι. Δεν με φωνάζανε. Ρε, παιδί, τώρα που έκανε την Ευγενούλα, σε φωνάζουν. Μόλις έκανα την Ευγενούλα, σε καλό. Να έρθει να κατέβει στο διάλογο, λέω, δεν έρχομαι να πούμε. Τι με φωνάει, επειδή έκανα παιδί. Γιατί δηλαδή, πρώτα ήσουν λεπρός, δηλαδή, και τώρα είσαι δεύτερο. Είσαι λεπρός, δηλαδή, άμα δεν έχεις παιδί, είσαι λεπρός. Άμα κάνεις παιδί, τι είναι δηλαδή, επειδή έκανες παιδί. Πες ότι εγώ δεν μπορούσα να κάνω παιδί, γιατί το πουλί μου, ξέρω εγώ, έβγαζε Johnny Walker αντί να βγάζει, ας πούμε, σπέρμα. Ή να βγάζε, ξέρω εγώ, Marlboro. Ή να βγάζε κάμελα από το. Να είχα ένα θέμα, ας πούμε, ή τεχνικό κτλ. Τι έπρεπε να είμαι, δηλαδή, να αποκλειστώ από την κοινωνία. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Τι είναι αυτό το πράγμα. Ναι, δεν μ' αρέσουν εμένα. Ρατσιστικό θα έλεγα. Ναι. Έχει πολλά ρατσιστικά η κοινωνία. Δεν είναι μόνο είναι μαύρος, είναι άσπρος, είναι κίτρινος, είναι πράσινος. Παρακαλώ. Ναι, ναι, βεβαίως. Ναι, έχει δίκιο. Εδώ ο φίλος που στέλνει το μήνυμα, να πούμε. Λέει εδώ. Να γιορταστεί ειρηνικά είναι δεκτό, ρε Ραπτόπουλο, αλλά δεν φταίνε σε τίποτα επιχειρήσεις, αμάξια κλπ. Ούτε αστυνομική των 700 ευρώ. Καλή εκπομπή. Λέει να το γιορτάσετε. Αλλά μην μπορείτε να γιορτάσετε χωρίς να σπάτε και μάλιστα να σπάτε φθηνά αυτοκίνητα, ρεκοπρίτες, τους λέει εδώ. Και να βαράτε τους αστυνομικούς οι οποίοι παίρνουν 700 ευρώ. Οι οποίοι παίρνουν και εντολή. Παιδιά, προσέξτε, μην τους βαρέσετε αυτούς που σας βαράνε. Μην έχουμε κανένα νεκρό πάλι και έχουμε καμιά άλλη γιορτή. Γιατί τώρα με αυτές τις μανούρες, άμα γίνει καμιά συμπλοκή, πες ότι πάει ένας αστυνομικός, τραβάει ένα ροπαλίδι σε ένα σαν και εμένα. Με πετάει κάτω, σπάω το κεφάλι μου. Ξέρεις τι θα γίνω. Ήρωας. Πότε γεννήθηκε, τι έκανε, οι σπουδές τι είχε, τι δεν έκανε κτλ. Θα με κάνουν ήρωα, να πούμε. Δεν θέλουμε άλλους ήρωες, να πούμε. Ναι. Συγχαρητήρια να πω για τις σημερινές προβλέψεις. Και τον κόκκινο, κύριε, με το διπλό της Μπεσικτάς. Και τον κόκκινο, κύριε. Λοιπόν, εάν αυτά που κάνουν οι άπλητοι βρωμιάριδες, ψευτοεπαναστάτες, τα έκαναν σήμερα χρυσαυγίτες, θα ήταν φασισμός. Τώρα που τα κάνουν αυτά τα παστέλια, δεν είναι λαϊκή αντίδραση. Στην προπαγάνδα είναι μανούλες, λέει ο 600. Λέει λοιπόν, αν τα σπάγανε οι χρυσαυγίτες, θα ήταν να πούμε κακό προ αυτή. Τώρα αυτοί οι κομμουνισταράδες που σπάνε τα φτωχά αυτοκίνητα, δεν είναι λαϊκισμός. Ναι. Γιατί δεν σπάς, λέει, το αμάξι ενός που δεν γουστάρεις. Πρέπει να σπάς το δικό μου το αμάξι. Κατάλαβες. Μάλιστα. Έτσι είναι και ψυχολογικό γιατί έχουν λιγότερες ώρες να ζήσουν, λέει, και δεν τις παταλάνε στον ύπνο ή γέρι. Α, είναι, λέει, και ψυχολογικό. Ναι. Το έχω ξανακούσει αυτό εδώ, αλλά δεν με καλύπτει. Γιατί δεν με καλύπτει. Δεν με καλύπτει. Δηλαδή, κάποιος τι έχει άγχος ότι έρχεται η ώρα να πεθάνει και θέλει να κοιμάται λιγότερο. Δεν μου βγάζει. Λοιπόν, ο πατέρας μου κοιμόταν στο απόλυτο σκοτάδι. Εγώ δεν μπορώ. Θέλω φως. Κοιμόταν στο απόλυτο σκοτάδι. Μόλις έπιασε καρκίνο, να πούμε, στα 71, κοιμόταν με ανοιχτό το φως. Με ανοιχτό το φως. Λέω, αυτός γιατί αυτός θέλει τώρα το φως ανοιχτό, να πούμε. Κατάλαβες, και κοιμόταν, αλλά εγώ κοιμόταν. Θα ρίξει, ας πούμε, ότι θα τον έπαιρνε κανένας και θα φύγει. Ναι. Δεν ξέρεις πώς είναι η ψυχή του άλλου. Άλλο αυτό ότι έτυχε, άλλο όταν έτυχε μια ασθένεια. Έτυχε μια ασθένεια στον άνθρωπο και ήταν λογικό
Εντάξει, και ο φόβος και το άγχος εκεί μπήκαν στη ζωή του. Αλλά τώρα λέμε, υπό φυσιολογικές συνθήκες, όταν κάποιος είναι υγιής. Ναι. Δεν ξέρω, εγώ νομίζω υπάρχει κάτι βιολογικό σε αυτό. Δηλαδή ότι ο οργανισμός, ακριβώς επειδή μεγαλώνει και ίσως και αναπτύσσονται τα κύτταρα με αργότερο ρυθμό, ίσως είναι ένας λόγος ο οποίος χρειάζεται και λιγότερο ύπνο, λιγότερη ξεκούραση. Γιατί πλέον ο οργανισμός του και τα κύτταρά του αναπλάθονται με χαμηλότερους ρυθμούς. Ίσως είναι και αυτό μια αιτία. Να, δεν ξέρω. Γραμμές, θα μας το πει. Ένας. Είδαμε τα στοιχήματα, είδαμε τα μάτια, έδωσες προβλέψεις. Ξαναδώσε λίγο τις προβλέψεις. Λοιπόν, 2-31-0-90-90-90. 2-31-0-98-80-90. 9-55 καιρό μήνυμα 54-3-40. Πείτε μας και για το γιορτή του Γρηγορόπουλου. Πώς τη βλέπετε. Πήρα αρνητικά σχόλια. Μα κάποιοι λένε να γίνει γιορτή, να γίνει ειρηνικά, όχι έτσι. Θα τη φτιάξουμε αλλιώ η γιορτή. Πρέπει να, δηλαδή, να πέφτει ξύλο κάθε φορά εκεί πέρα. Να το δούμε πώ θα γίνει το έργο. Για πάνε λοιπόν στα προβλέψει. Με λέει ο Τσάκονα μια μέρα. Είμαι μια μέρα με το μπλέκαμε. Ωραία. Και παίζουμε μια τέλεια στο θέατρο. Λέω άκουρε. Πηγαίνουμε να παίξουμε, μου λέει ο Τσάκονα. Ναι, λέω και. Είμαστε εμεί και αυτό που έχει το κηλικείο. Πάνε δηλαδή να παίξουν στο θέατρο και είναι ο Τσάκονας, ο Φρέκας και ο Θείας και πάνε και δεν έχει πάρει θεατής. Και είναι αυτός λέει μόνο στο κηλικείο. Και λέει ο Τσάκονας, ρε Κώστα πάμε να φύγουμε του λέει. Και λέει ο Φρέκας, όχι! Ο Τσάκονας, όχι! Λέει τώρα, μιμείτε τώρα ο Τσάκονας και ο Φρέκας. Ένας Φρέκας θα παίξει και γι' αυτό μπορεί το κηλικείο. Και μας έφερε να παίξουν. Ο φελός τους έφερε να παίξουν. Και αυτός ήταν το κηλικείο ήταν ο παδός του Ολυμπιακού και δεν γούσανε το θέμα. Και λέει ο Φρέκας, την παίρνει χαμπάρι ο Φρέκας στη δουλειά στο δεύτερο διάλειμμα. Έχω την εντύπωση ότι αυτό δεν μας παρακολουθεί. Πάμε να φύγουμε. Παραφύγουμε. Ποιο πρέκαρε το φελό να πει. Όχι, όχι. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Έχουμε δύο. Όχι. Ένας πρέκας. Να φύγει έξω από το ροδοθέατρο. Σκάσε ρε τρελοκομείο ρε, σκάσε. Τόσο φελό ήταν ο πρέκας. Το γέννησε. Όχι, το γέννησε. Φύγαμε, πάμε, πάμε. Ωραία, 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 πολλά. Τι Τσάκονας ήταν. Φοβερός. Ξέρεις ότι το γνώρισε στην Κομωτινή το Τσάκονα. Και ήταν και αυτό που έπαιζε τον Ομάρ Ταρίφ. Πώς το λέγανε. Τον Έλληνα, τον ηθοποιό, ρε. Με το μουστάκι. Με το κεφάλι το μεγάλο. Τι έπαιζε, τον Ομάρ Ταρίφ. Στο λέγανε γάμο το. Πώς το λέγανε. Ομάρ Ταρίφ. Τώρα παντρεύτηκε κι αυτός. Ομάρ Σαρίφ ταξιτζής. Τέλος πάντων. Ομάρ Σαρίφ. Ομάρ Ταρίφ. Τέλος πάντων, ένας ωραίος άντρας. Ηθοποιός Έλληνας, έχει παίξει και στο εξωτερικό. Και στο ρόκι έχει παίξει. Και οι γυναίκες πηγαίνουν στον Τσάκονα. Τι λέει Τσάκονα και έχει τρελαινόταν ο άλλος. Είναι μυστικό μου λέει. Τι μυστικό είναι ρε. Είναι μυστικό. Εντάξει. Καλημέρα. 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 Αυγερινέ. Ρε τον Κούτρι. Καλημέρα. Λοιπόν άκου να σου πω μια ιστορία. Καλημέρα και στο φίλο Δήμα. Καλημέρα φίλε. Έχω ένα μπάρμπα εκεί στη δουλειά. Και αυτός είναι κομμουνιστής. Έχει κάνει 9 χρόνια φυλακή. Γιατί? Μου λέγεις, επειδή δεν είναι κομμουνιστής. Α. Γιατί, θα σου πω. Μου λέγει, μου αρέσει να ακούω τις μεγάλες ιστορίες έτσι, παιδί μου. Και μου λέγει, 5 χρόνια τον έβαλε φυλακή ο Καραμαλής και άλλα 4 η Χούντα. Γιατί και ο Καραμαλής τους έβαζε φυλακή, δεν ξέρω αν το γνωρίζεις. Ο Πανδρέου τους έβαζε. Όχι. Ο Γιώργος. Αυτός που άνοιξε τη Γιάρο και τα νησιά ήταν ο Γιάρος της Δημοκρατίας. Αυτός που τον έβαλε φίλε, ο άνθρωπος κομμουνιστής είναι, μου τα έλεγε εσύ αυτό που λέει. Τώρα τι μου πει ψέματα, άμα μου λέει ψέματα σου λέω και εγώ. Μου λέει ότι τους έβαζε ιερέ, πώς τη λένε. Ναι. Τους έβαζε φυλακή τους κομμουνιστές. Τέλος πάντων, τη δεύτερη φορά που μπήκε φυλακή, ξέρεις πότε ήτανε. Πότε. Ήτανε στην Πάρο, στον Πόρο, συγγνώμη. Στον Πόρο και γυριζόταν η ταινία, ποια ταινία ρε φίλε. Καπετάν Φάντης Μπαστούνης. Όχι. Τι φλανάχι ο Μάρλον Μπράντο. Και σκέφτηκα τον Αυγερινό. Και μου έλεγε ρε φίλε ιστορία με τον Κακαβά. Ναι. Όσοι κατεβήκανε από το ferry boat, οι γυναίκες λιποθυμούσανε.
Ναι. Ακούς. Ναι, ναι, ναι. Για τον Κακαβά, τον σηκώνανε στον αέρα, λέει, και τέτοια, είχαν πάθει σοκ. Την επόμενη μέρα τον έπιασε η Χούντα, ήταν άνοιξη που γυρίστηκε το έργο, το 64, και την επόμενη μέρα τον πιάνει η Χούντα και τον πάει στη Γιάρο. Τον μπάρμπα αυτό να. Σοπα, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε, μου έλεγε την ιστορία όμως με τον Βέγκο που ερχόντουσαν με τον Κακαβά και τέτοια και με τις γυναίκες. Κάπου πλάκα. Το ξενοδοχείο που μέναν, πώς το έλεγαν, ξέρεις. Το ξενοδοχείο. Ναι. Δεν ξέρω, ρε. Χρυσή Αυγή. Χρυσή Αυγή το λέγανε το ξενοδοχείο. Ναι, ρε φίλε. Ακούς, άκου να σου πω κάτι και για τον Αντώνη, το Πιλιαρό που λες. Πιλιαρός ήταν ωραίος, ρε. Ναι, είναι η καλύτερη φωνή της Ευρώπης. Μεγάλη φωνή, φίλε. Δεν λέω τους Βραζιλιάνους και τους Αργεντινούς που φωνάζουν. Είχε ένα μέταλλο η φωνή του. Ξέρεις από πού είναι ο Πιλιαρός? Αθήνα δεν είναι. Όχι, είναι από τη Μυτιλήνη η καταγωγή του. Σόπα, ρε, φίλε. Και είναι άρρωστος Ολυμπιακός. Ναι, αλλά στις μεταδόσεις του, φίλε, ήταν επαγγελματίας. Πολύ, πολύ. Αλλά είναι ράδιο, φίλε. Να τον ακούς από το ράδιο για να ταξιδεύεις, όχι ιστορίες τώρα. Εγώ αν ήμουν ο ιδιοκτήτης ραδιοφώνου, τον Πιλιαρό θα τον είχα μια φορά την εβδομάδα να λέει ιστορίες. Τον είχε ο Κόκαλης στο κανάλι του, στο TV Magic. Πρέπει να τον είχε στο TV Magic, σωστός. Ναι, ναι, τον είχε. Και τι ήθελα να σου πω, ετοιμαζόμαστε και 4 μεταγραφές, δυνατές, εντεκάδας. Να μάθω ονόματα. Όχι Ιανουάριο, τώρα το Δεκέμβριο. Ονόματα και διευθύνσεις. Οι πρώτοι ξέρεις ποια είναι, ποια παλεύουν να έρθει τώρα. Μυραλά το Ρωσίδη. Ο Μυραλάς. Ποιος το Ρωσίδη, ο Μυραλάς είναι η πρώτη. Και άλλες 3 εντεκαδάτες. Ονόματα έχουμε τίποτα. Εξαιρικό. Ο ένας είναι από τον Παναθηναϊκό. Δεν ξέρω άμα. Μολέδο. Το Μολέδο δεν τον δίνουνε. Τελειώνει και το συμβόλαιό του γιατί είναι για το Λουτ, ναι. Για το Χουλτ, όχι το Λουτ. Χουλτ είπα, ναι. Τον Μπάκλι. Αυτό ακούγεται και για τον Μπάουκ. Όχι, γιατί ο Κουτσολιάκος είναι το Σταβιλίδη. Θα περάσει τον Κουτσολιάκο. Ο Κουτσολιάκος, για να καταλάβετε, κάνει πιο πολλές δουλειές με τον Ολυμπιακό παρά με τον Παναθηναϊκό. Το ξέρεις ότι πήρε προμήθεια για το Ρέτσο για τη μεταγραφή που κάνανε στη Λεβερκούζε. Μαγκιά του. Ο Κουτσολιάκος. Βέβαια, ρε φίλε. Ήταν και αυτός μέσα. Πήρε και αυτός και ο Ραμαντάνη και ο Κουτσολιάκος. Τα ξέρω. Λοιπόν. Παιδιά, καλή συνέχεια. Να σε καλά. Τα λέμε. Αλλά ο άνθρωπος, Χρυσή Αυγή, έτσι. Ξενοδοχείο Χρυσή Αυγή. Και τον έπιασε και ο άλλος και τον έβαλε φυλακή. Άκουρε, τι γίνεται. Στον πόρο, ρε φίλε, ναι. Τον τρομερό το βλέπω. Τι ωραία ταινία, ε. Καλωσορίσατε. Ο κύριος Αυγερνός είναι εδώ. Ολόκληρος. Ποτέ δεν περίμενα να δω από τόσο κοντά τον Στέφανο Αυγερνό. Ένα που τον είδες. Ξέρεις αυτό το έργο τι είναι. Ξεφτιλίζει τις γυναίκες. Έτσι. Τις ξεφτιλίζει τελείως. Μόστρα είστε. Ναι. Καλημέρα. Γεια σου Κώστα. Καλώς τον. Κώστα, είμαι που είπα για τη 17. Γιατί μιλάς συνωμοτικά, ρε φίλε. Μίλα κανονικά, ρε φίλε. Ελευθερία έχουμε, κομμουνισμό έχουμε. Πάει Χούντα. Μην μιλάς συνωμοτικά, λέγε. Λέγε. Είμαι που είχα πάρει στον Πασχάλη και είχε βγει ένας τελευταίος ακροατής και με έλεγε ότι σε άλλο κανάλι έλεγα υπέρ της 4ης Αυγούστου. Εγώ ποτέ δεν έχω πει, εγώ είμαι αντιεξουσιαστής, δεν κρύβομαι. Και είμαι τι δεν κρύβεσαι! Τι φοβάσαι να μιλήσεις! Όχι, γιατί ο τελευταίος βγήκε στον Καμόρα και είχε πει ότι με άκουγε λέει σε άλλο κανάλι να λέω υπέρ της 4ης Αυγούστου. 4ης Αυγούστου τι έγινε, φίλε? Πάντως ότι δεν κρύβεστε, ρε φίλε, δεν είσαι πιστικός. Πήγε σήμερα, κοπάνησε σε ένα μάξι, έσπασε καμιά βιτρίνα. Όχι, εγώ είμαι αντιεξουσιαστής, φιλερηνικός. Φιλερηνικός αντιεξουσιαστής, αυτές οι δύο έννοιες δεν ξέρω κατά πόσον συνάδουν. Βασίλη, ακούς. Ναι. Εγώ δεν σπάω. Εγώ ωραίος, ρε φίλε, εγώ μαζί σου είμαι. Τι άμα δεν σπάς, τι αντιεξουσιαστής είσαι άμα δεν σπάς? Όχι. Είμαι ιδεολογικά, όχι πρακτικά. Ωραίος. Όχι, γιατί να χτυπήσω. Τι ομάδα είσαι, φίλε? ΠΑΟΚ. Είναι δυνατόν, φίλε, να είσαι αντιεξουσιαστής και να είσαι ΠΑΟΚ? Ηρακλής έπρεπε να είσαι. Είμαι και γουστάρω και 17 Νοέμβρη την οργάνωση. Και είσαι ΠΑΟΚ? Ναι. Να πας σε ένα κοινωνιολόγο να ξεμπλέξει λίγο την προσωπικότητά σου. Ναι. Κωστά, λίγο για κινηματογράφο. Κινηματογράφο, ναι. Θα σου πω 5 ηθοποιούς παλιούς που έχουν ρίζες ρωσικές, σε καταγωγή από τη Ρωσία. Να σου το πω. Πες μου. Πέτρος Φυσούν. Ακούς? Ο Πέτρος Φυσούν που δεν έχει να πληρώσει το ενίκιο. Η Νίκη Λινάρδο. Η Νίκη Λινάρδο από πού ήταν? Από
από τη Ρωσία είχε καταγωγή. Είχε, όπως και η Ξένια Καλογεροπούλου, είχαν γιαγιάδες. Από τη Λινάρδη, η Λινάρδη ήταν από τη Ρωσία. Γι' αυτό ναι, πήρε ναι. το γέρο. Δεν είχε να φάει, φίλε. Γι' αυτό πήρε το σαγκελάρι. Όχι, έχει καταγωγή από τη Ρωσία, όπως η μια γιαγιά της Καλογεροπούλου ήταν ναι. Ρωσίδα. Η Βέρα η Κρούσκα ήταν Ρωσίδα. Και η Δέσποη Διαμαντίδου. Αυτό ψάχτω που σου λέω. Άρα φυσικές ξανθιές αυτές, δηλαδή η Κρούσκα, η Λινάρδο. Όχι, Βασίλη, εγώ δεν ειρωνεύομαι, αυτό είναι. Όχι, δεν είπα. Όχι, δεν ποιος ήταν από το Βουκουρέστι ηθοποιός. Αυτό δεν το ξέρω. Νίκος Τσαγανέας. Ο Τσαγανέας, ε. Ναι, Βουκουρέστι. 1905-1975. 70 χρόνια είσαι σε αυτό το πλανήτη. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Φύγε, συνομότη. Ναι. Καλημέρα, Ραπ. Καλημέρα, φίλε. Φοιτητής νομικής εδώ. Φοιτητής νομικής. Αύριο είπες σε ποια δουλειά θα είσαι. Κάτσε να δω το μήνυμα. Περίμενε. Εισερχόμενα. Ναι. Κόκκινος, γιατρός. Θα έχεις όνειρο να έρθω να σε καμαρώσω. Σε περιμένω αύριο Πέμπτη, ώρα 5. Στην αίθουσα 4. Της νομικής. Α, ωραία, πρώτος ωραία. Όροφος, πάνω από το κηλικείο ή από την πάνω είσοδο αμέσως αριστερά. Ναι, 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 ξέρω. Γιατί δεν είναι, ναι, ξέρεις εσύ, αλλά δεν ξέρω εγώ. Ναι, ναι, ναι. Θα μάθω. Είναι, δεν το χάνω αυτό με τίποτα. Πόση ώρα θα κάτσεις εκεί πέρα, πόση ώρα. Πόση ώρα θέλουμε. Ωραία. Έτσι κι αλλιώς ο Καρατζαφέρης το λέω, θα βγάλω από εκεί. Θα με φέρουν εκεί ένα λαπτόπ. Α, θα βγεις από εκεί σε μετά. Θα βγάλω από εκεί, ναι. Αμφιθεατρικά δηλαδή. Ναι. Ναι. Μια ερώτηση θέλω να σου κάνω. Πιστεύεις ότι, Ηρακλής είμαι, πιστεύεις ότι η ιδεολογία που έχουμε και καλά ότι είμαστε μόνοι μας και αντίσταση στο σύστημα, πιστεύεις ότι το τηρούμε ή όχι? Εν μέρη. Το τηρείς, γιατί όχι? Εν μέρη. Αν εξαιρέσω τους φέγγες. Κοίτα, ή το τηρείς ή όχι, έτσι δεν. Κατά 90% το τηρείς. Μάλιστα. Το τηρείς. Οκ, ευχαριστώ. Και κάτι τελευταίο. Εσύ πιστεύεις το αντίθετο? Όχι, εγώ πιστεύω. Ο Ηρακλής, αν δεν το τηρούσε, θα ήταν άλλα εθνική. Πιο καλά θα ήταν. Γιατί ξέρεις τι, έχω μπερδευτεί. Όταν μιλάς τον κόκκινο, λες τρεις διαφορετικά πράγματα. Ότι παίρνουμε παίκτες από τον πύρο. Άσημα είμαστε... να τον γουρούνι. Εντάξει, πήρες παίκτες από τον πύρο. Αυτό αλήθεια είναι. Άσε να τον κολλήσω λίγο. Εντάξει τώρα, κατά 90% είπαμε. Δεν είπαμε ότι. Εντάξει. Κατάλαβα. Και φίλε, κάτι αυτό, από όλες τις εμείς που έχεις κάνει. Εάν ήσασταν λίγο, ας πούμε, πιο συγκαταβατικοί, αντί να πάτε να πλακώσετε εκεί τον γραμμένο, θα πηγαίνατε, ξέρω εγώ, μια αντιπροσωπεία, το λέγατε κύριε γραμμένο, εμείς θέλουμε μια αντιμετώπιση, αυτό και τα λοιπά. Στις δημόσιες σχέσεις θα πηγαίνατε. Πήγατε εκεί, μανούρα. Εμένα μ' αρέσει η μανούρα, η αλήθεια είναι. Εντάξει, μ' αρέσει η μανούρα. Τι να σου πω τώρα, τα ίσια δεν μ' αρέσουν. Έτσι είναι η φύση της αυτόνομης. Τι να κάνω, η φύση της αυτόνομης, τι. Εγώ θα την αλλάξω τη φύση της αυτόνομης. Όχι, ναι. Και να σου πω κάτι. Πολλοί κατηγορούν την αυτόνομη και ο γιατρός φυσικά, εντάξει. Ο γιατρός την κατηγορεί πολλά... γιατί τον κοπάνισαν. Ναι, όντως έχει κοπάνισει κόσμο με τους απάτες και τα λοιπά. Έχει κάνει πολλά στραβά. Αλλά πιστεύω αυτή την ιδεολογία που έχει. Δεν... Να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Δευτερόλεπτα. Θέλω να πάω γρήγορα. Ναι. Η εσωκομματική διαμάχη με τους απάτες και τους άλλους συνδέσμους ήταν ιδεολογική? Όχι. Τι ήταν? Οι αυτονομίτες κατηγούσαν τους απάτσι ότι έκαναν εμπόριο με, ξέρεις. Α, μάλιστα. Αυτό κυρίως. Α, είχαν κάποιο λόγο διαφορετικό. Πάμε διάλειμμα. Πάρα πολύ ωραία, θα τα ξέρουμε. Ιδέα. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να ακούσουμε ένα απόσπασμα δανταϊστικής ποίησης. Απλώθηκε σκοτάδι στο λαμπρό ήλιο, βούτυρο η μαργαρίνη γύρω-γύρω. Κόκκινα περιστέρια 24 καρατίων τυποποιήθηκαν από 110 καροτσάκια. Τραλαλά, λαλαλά, λαλαλά. Λαλαλά, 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 λαλαλά. Τώρα θαυμάστε τα υγιεινά γαλάζια μάτια του ξυπνητηριού. Κάπου θα βρείτε έναν έφηβο σκόρο που φτερουγίζει στη βιβλιοθήκη. Και τόσο κούφια διπλοέκλασε, ώστε ξεδίψα σαν σκυλάκια δαλματίας. Σου φαίνεται παράλογο αυτό το ποίημα? Αλλά δεν σου φαίνεται παράλογο να ακούς ξανά και ξανά το ίδιο ποιηματάκι και τις ίδιες προσφορές delivery? Deliveras.gr. Βρες τώρα άπειρες, λαχταριστές, χορταστικές, αποκλειστικές, super duper προσφορές για online delivery στο πανεύχριστο, υπερταχύτατο app του Delivera, χωρίς να παραλογίζεσαι.
Πεινάς, deliveras. Βάλε τώρα εντελώς δωρεάν την αγγελία σου στις μετροαγγελίες της Metrospor. Παραλαβή αγγελιών κάθε μέρα, Δευτέρα ως Κυριακή, 9 το πρωί με 9 το βράδυ. Τηλεφωνήστε στο 2310-900-360 και οι τηλεφωνήτριές μας θα σας εξυπηρετήσουν άμεσα. Γραφείο υποδοχής Κωστή Παλαμά 6 Γ στα Κωνσταντινουπολίτικα. Μετρόπολης 95,5. Η ομάδα σου έχει φωνή. I've been watching you a la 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 long a la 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 long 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 come on a la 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 long a la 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 long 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 hey standing across the room I saw you smile said I wanna talk to you. Λοιπόν, πάμε στον κόσμο. Καλημέρα φίλε. Πώς? Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα Βασίλη. Καλημέρα. Λοιπόν, ο καζανοκέφαλος, ο ηθοποιός με το μουστάκι ήταν ο Σπύρος Φωκάς. Ναι, ναι. Έτσι. Τώρα όσον αφορά. Του κλέψαν το πορτοφόλι στην Κομωτινή σε μια ταβέρνα. Άρχισε να φωνάζει ο Φωκάς. Εν τω μεταξύ ήταν τέτοιος τσαπατσούλης, λερωνόταν τα μανίκια του. Οι γραβάτες του, στραβά τις έβαζε. Μια παρτάλο χειρότερη από μένα. Αλλά ωραίος άντας. Και οι γυναίκες, όπου πηγαίναμε, την πέφταν στο τζάκωνα. Τι γλυκός άνθρωπος, κύριε Τζάκωνα. Και ο άλλος ήταν μόνος του. Φοβερό, το έχω ζήσει. Φοβερό, λέγε. Είχε το μυστικό, ρε, το μαγνήτη. Το μαγνήτη. Και λοιπόν, λέω. Για... Ποιον? Πες το. Τον έλεγα, ρε Τσάκωνα, ποιο είναι το μυστικό. Δεν θα σου αποκαλύψω ποτέ το μυστικό, θα το βρεις μόνο σου. Αυτά είναι δώρα της φύσης, τέλος πάντων. Τι θέλω να πω, για τους γέρους. Ναι. Που δεν κοιμούνται. Ναι. Παραμύθια της χαλιμάς. Γιατί το λες αυτό? Λοιπόν, δεν κοιμούνται σερί. Δεν κοιμούνται σερί, α, ναι, και. Όλη τη μέρα στις πολυθρόνες, από κάμια ωρίτσα, από μισή ωρίτσα, κάνα δύο ώρο, στο ροχαλιτό είναι όλοι. Οπότε το 8 ώρο το συμπληρώνουν. Απλά δεν πάει. Δεν έχουν δηλαδή σταθερή ροή. Γιατί κοιμάται και ξεκουράζεται εύκολα. Καταλάβες. Δεν του λείπει τόσο ύπνος για το βραδινό δηλαδή. Επειδή ξεκουράζεται την ημέρα, κοιμάται ανά κάποια διαστήματα, δεν του λείπει ο ύπνος και κοιμάται λιγότερο το βράδυ. Και δεν κουράζεται κιόλας, ναι. Αλλά ξεκουράζεται γρήγορα. Γρήγορα ξυπνάει. Εν τω μεταξύ οι γυναίκες κουρντίζουν κιόλας, να πούμε. Βάζουν στο νου τους διάφορα, μπαίνει ο διάολος μέσα τους, να πούμε. Ναι, μου λες, ο αλέφατος που προπονείται ακόμα και έχει, που είναι δηλαδή πλήρης ενέργειας άνθρωπος. Ο αλέφατος. Τι ωράριο έχει, σου έχει πει. Ναι. Κοιμάται κανονικά δηλαδή. Ο αλέφατος πάντα κοιμόταν αργά, αλλά χωρίς να πίνει αλκοόλ και να τρώει. Με μια σόδα την έβγαλε. Ναι. Είχε δυσκολία στο να κοιμηθεί. Ναι. Κοιμόταν 4 ώρα το πρωί, όπως και κοιμάται. Ναι. Ξυπνάει κατά τις 10. Ναι. Πάει, παίρνει μια χούφτα αμύγδαλα και ξηρούς καρπούς, ναι. Λίγο μέλι, φεύγει. Λέει ουρανία, φεύγω. Πάει με το Σεϊτσέντο, τώρα πρέπει να το έχει αλλάξει, να πούμε. Τραβάει μέχρι τον Αρδιτό. Πάει, κάνει μια ώρα προπόνηση. Μια ώρα και ένα τέταρτο. Πιάνει την κουβέντα εκεί δεξιά και αριστερά. Βάζει και τη ζώνη. Μου λέει, βάζω και τη ζώνη για να καίει τα λύπη γύρω από τη μέση, γιγαντά μου. Λοιπόν, φεύγει από εκεί. Πάει. Παίρνει αυτά τις σοκολάτες τις ενεργειακές. Τρώει μία, ας πούμε, κτλ. Πάει στο σπίτι. Κατεβάζει το σάκο από πάνω, κάνει ένα τέταρτο box. Πάνω κάτω. Κάνει μπάνιο. Τρώει εκεί τα ρύζια, τα φασόλια, τα ρεβίθια, αυτά τα μανιτάρια. Τι κάνει από τη διατροφή. Πέφτει, κοιμάται, 2 ώρες. Μεσημέρι. Φούλινε, 4. Ξυπνάει το απόγευμα. Πάει στην. Τραβάει άλλα 3 χιλιόμετρα στη δεξαμενή. Χιλιόμετρα. Πάει μετά στην ουρανία, κάθεται, τρώει, τα λένε λίγο. Παίρνει δρόμο, φεύγει. Πάει στον Πανελλήνιο. Κάθεται στον Πανελλήνιο. Και φεύγει εκεί, βλέπει τα μάτς, διαβάζει εφημερίδες. Τον Ατάλο. Και, αλλά μου λέει, όταν είναι να κάνω σεξ, μου λέει, δεν πάω, λέει, εκεί τη μέρα προπόνηση. Νικολάρας. Εκεί τη μέρα. Κατανομή δυνάμεων. Κάνει κασολάρα. Σωστό. Συμπερασματικά το 8 ώρο του το κλείνει. Ο Νικός. Ναι, ναι. Μια ναι. Χαρά είναι. Το ώρες ύπνο έχει κάνει. Σπάει και τη μέρα. Και ο Κούγιας με έλεγε. Εγώ λέει πάντα σπάω τη μέρα στα 2. Δηλαδή 2 ώρες το μεσημέρι. Μετά τη δίκη. Μπορεί να τελειώσει δίκη 3 η ώρα. Πάει, κοιμάται. 2 ώρες ο Κούγιας. Σπάει τη μέρα.
και μετά θα φάει το φαΐ του κτλ. Εγώ ρε φίλε, αν κοιμηθώ μεσημέρι, είμαι σαν άρρωστος μετά. Σαν άρρωστος νιώθω. Εγώ όταν είχα 10-12 εκπομπή, κοιμόμουν το μεσημέρι. Την έσπαγα τη μέρα. Δεν ξυπνούσε σαν άρρωστος. Σαν... Τώρα τι κάνω. Τέσσερις ώρα που τελειώνει η εκπομπή τη Δευτέρα και την Παρασκευή, εδώ, μπαίνω 5 ώρα στο στούντιο. Το στούντιο είναι στο διπλανό αυτό. Εδώ μέσα είναι. Βγαίνω με το web. Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, επειδή έχει, πώς το λένε, θέματα, βγαίνουν θέματα. 4 με 5 τρέχω σαν το διάολο, μαζεύω χαρτιά, ιστορίες για να βγω στο δεκάλεπτο, στο τέταρτο, στο τηλεάστη. Τη Δευτέρα και την Παρασκευή όμως, που δεν έχει ρεπορτάζ, έχει μόνο ανάλυση. Πάω εκεί σε ένα δωμάτιο που έχει ένα καναπέ ο Ανδρώνης, ένα αίσθησα συνεδριάσεων, παίρνω και το κλειδί. Προλαβαίνεις και κοιμάσαι. Κοιμάμαι 45 λεπτά, φίλε, και γίνομαι περδίκι. Βάζω και το ξυπνητήρι εκεί με το. Πώς το λένε. Βασιλάκι, αυτό θα σου έλεγα. Όχι παραπάνω από μισή ώρα με 3-4. 45 λεπτά έχω ένα καναπέ ωραίο. Βάζω εκεί και το παλτό να πούμε και με παίρνει σε 5 λεπτά ο ύπνος. Ναι, αλλιώς, δηλαδή, άμα κοιμηθείς 2 ώρες είναι πολύ είναι σαν να έχεις κοιμηθεί 8 ώρες το βράδυ, ναι, νιώθεις. Ναι, ναι. Σηκώνεσαι με ένα κεφάλι ταούλι. Αυτό που σε είπε ο ακροατής. Ναι, σωστό. Δεν την ξεπερνάς με τίποτα. Δεν τη φτάνεις καν την ώρα. Από μισή έως 45 λεπτά είναι υπεραρκετό το μεσημέρι. Ειδικά για σένα που είσαι και νέος άνθρωπος. Δεν προλαβαίνει να σε βαρύνει εκεί ο ύπνος αυτό το διάστημα. Ακριβώς. Ναι, συγχωρώ. Εγώ έκοψα εδώ και πολύ καιρό το μεταμεσονύκτιο φαγητό. Σε καμιά καλή πολυθρόνα. Άκου εμένα. Όχι ξαπλωτός. Έκοψα το μεταμεσονύκτιο φαγητό. Έκοψα το ψωμί. Με κάνει πιο ανάλαφρο. Κάνω πιο πολύ box, πιο πολύ όλα ταχύτητα στο box. Αυτή τη στιγμή είμαι καλύτερα από ό,τι 30 ετών, 28 ετών. Είμαι αλλά καλύτερο. Οι παππούδες λένε παραμύθια. Ο κύριος Σαράντος είναι πολύ αξιοπρεπής άνθρωπος και συμπαθέστατος. Ζήκω! Κοιμάται 2 ώρες τη νύχτα, έπρεπε να πει. Την ημέρα άλλες 5, τουλάχιστον. Λες, ε! Έλα. 100% ρώτατο και δεν ξέρω τι θα σου πει. Ναι. Όλο και κάναν υπνάκο θα ρίχνει στο διάμεσο. Λοιπόν, να και ο γιατρός ο Μπανιώτης, ο οποίος μας στέλνει το εξής. Λέει, οι ηλικιωμένοι κοιμούνται λιγότερο από τους νέους γιατί. Πρώτον, παράγουν λιγότερη μελατονίνη, απαραίτητη ουσία για τον ύπνο. Δεν την ξέρω αυτήν. Δεύτερον, μάλιστα, κουράζονται και κοιμούνται νωρίτερα και ξυπνάνε νωρίτερα, όμως, τρία, έχουν προβλήματα που τους φέρνουν αϊπνία, όπως άνοια, κατάθλιψη, πόνους αρθρώσεων, συχνοουρία και παρενέργειες φαρμάκων. Η συχνοουρία είναι θέμα. Ναι. Παρενέργεια φαρμάκων είναι θέμα, οι αρθρώσεις είναι θέμα βέβαια, η άνοια και η κατάθλιψη. Είναι η επιστημονική τοποθέτηση του γιατρού μας, του Μπανιώτη. Ναι. Συμφωνώ, αλλά ας μας πει ο κύριος Μπανιώτης, στατιστικά κοιμούνται γύρω στις 6 ώρες την ημέρα. Θα μας πει, γιατί είναι και στο γεροκομείο και δεν γράφει τα πάνω. Όχι σέρι ώρες, σπαστές. Ναι. Τρεις φορές τη μέρα. Σπαστές και παραπάνω μπορεί να είναι από 6. Κρίσα μας τα πει. Όχι στο γεροκομείο, είναι στο καπείο και δίνει τις αυτές. Τις συνταγές. Ναι. Το πρωί και μετά στο βελονισμό κάτω κάνει θαύματα. Καλή σας μέρα λοιπόν. Ναι. Αυτά. Καλημέρα. Φιλιά. Κάνει θαύματα ο γιατρός. Επόμενος κύριος, ναι. Καλή σου μέρα, Κωστή μου. Να το κίνικο σκούλι. Καλώς τον, Βασίλη. Θα δούμε την ΑΕΚ αύριο, ρε. Συνονόματε. Ορίστε. Θα δούμε την ΑΕΚ αύριο. Σε περιμένουμε στη Μαρμίτα. Την ΑΕΚ αύριο. Στο Πανεπιτήμιο θα έρθεις. Αν με θέλεις και πιστεύεις ότι είμαι χρήσιμος, γιατί όχι, τι έχουμε να κάνουμε. Μα είσαι πολύτιμος για μένα. Χρήσιμο. Έλα, έλα, παρέα, θα έρθω κι εγώ. Θα έχει γέλιο. Με έκανε τρομερή εντύπωση σήμερα στην εισαγωγή σου κάτι το οποίο δεν το ανέλησαν και οι προηγούμενοι. Εντάξει, δεν είναι. Το μεσημέρι τώρα το βράδυ. Τώρα στην απεσταδινή. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, δεν σχολιάζω τις στοιχηματικές σας επιτυχίες. Αυτές είναι για αυτούς οι οποίοι τις ακολούθησαν και τις ανστερνίστηκαν. Εγώ, άμα τους κάνω ανάλυση όχι μόνο των στοιχημάτων και των στοιχηματικών εταιριών, τους νομικούς εκεί πέρα, θα τους παίζουν τα μαλλιά. Θα τους παίζουν τα μαλλιά για το τι γίνεται με τις στοιχηματικές. Και κανείς δεν βγάζει κύχ. Πολλές φορές και να θέλεις να κάνεις, να έχεις διάθεση να καταλάβει ο κόσμος κάποια πράγματα, άμα δεν θέλει να τα καταλάβει, τζάμπα αυτό κάνεις. Σωστό και αυτό. Θέτω αυτό το πράγμα. Σωστό και αυτό. Οπότε, αν θέλει κάποιος να το καταλάβει, το καταλαβαίνει και χωρίς να το πεις. Εκείνο που με έκανε τρομερή εντύπωση είναι η έμεση αναφορά σου στον κοινωνικό ρατσισμό που βιώνουν απλοί καθημερινοί άνθρωποι σε θέματα τα οποία μπορεί να είναι και στάση ζωής τους. Οπότε. Π.χ. αυτό που είπες, ότι όσο δεν είχες αποκτήσει την μικρή, ήσουν εντός εισαγωγικών ένας απόκληρος παντρεμένος, ο οποίος δέχθηκε μετά σωρία τηλεφωνημάτων για επανεσύνταξη με ανθρώπους. Δεν μπορεί να κάνει παιδιά. Φταίει αυτός για η γυναίκα του. Αυτή είναι η σφύρα. Όχι αυτός φταίει. Ναι.
Ναι. Λεπρό το ζευγάρι. Λεπρός, ναι. Εμπειρικά έχω βιώσει αυτόν τον κοινωνικό αποκλεισμό για κάποιες προσωπικές επιλογές οι οποίες δεν είναι τις παρούσες. Λοιπόν, αλλά με κάνει Βασίλη, εντύπωση... Βασίλη, την πρώτη χρονιά που παντρεύτηκα μου ήρθε όλο το κολόσκο και όλοι οι φίλοι έπρεπε να κάνω γιορτή. Λέω δεν θέλω να γιορτάσω. Μα όχι πρέπει να γιορτάσεις. Δεν θέλω. Μα γιατί δεν θες. Μα είναι υποκριτές. Μα αν πάθω κανένα έβρεμα δεν θα έρθει κανένας εκεί πέρα μου κρατήσει τόσο λινάκι. Δεν τους γουστάρω. Μα δεν θέλω, μα θέλω. Τους φωνάζουν. Έρχονται που λες εκεί. Φεύγω εγώ από το σπίτι και ήρθα 2 η ώρα τη νύχτα. Φυσικά με είπα 1000 γουρούνι, αυτό και τα λοιπά και αυτό και τα λοιπά. Ξανά δεν έκανα. Πάει. Τελείωσε. Δεν είναι μόνο υποκρισία όλο αυτό που περιγράφεις. Είναι και κάτι άλλο ότι προσπαθούν πάρα πολλές φορές μέσα από την συνύπαρξη πολλών με την ίδια κατάσταση να κρύψουν ο καθένας τους τα όποια προβλήματα βιώνει μέσα στο γάμο του. Α, έτσι, ε. Ναι. Ναι. Δηλαδή, είναι τα λεγόμενα, ξέρεις, κοινωνικά πρέπει. Ναι. Και συνήθως πολλές φορές επιβάλλονται από τις γυναίκες αυτή η διαδικασία. Είναι αυτό που λένε, ξέρεις, θα το πούμε μια χιουμοριστική διάθεση, εγώ πότε θα γίνω μάνα. Είναι το κρίσιμο ερώτημα που απαντάει, που έχει μια γυναίκα σε ηλικία από 28-35. Ναι. Γίνε μόνη σου. Μετά. Κάνε μόνη σου, πώς έχει πει η τέτοια, κάνε μόνη σου, παιδιά. Πώς έχει πει, όσο το έχει πει, Βλαχοπούλου. Ξέρεις, και αυτό που είναι, που βγάζει κατά επέκταση και αυτό τον κοινωνικό ρατσισμό που σκιαγράφησες, είναι ότι πάρα πολλές περιπτώσεις είναι ουσιαστικά καταναγκαστικές επιλογές που βγάζουν αυτή τη συμπεριφορά. Και το χειρότερο σε αυτή την κατάσταση είναι αυτό, αυτό που λέω εγώ πάρα πολλές φορές, ότι αν ένας άνθρωπος για χύψη ωμέγα λόγους δεν νιώθει ικανός και έτοιμος να θέλει να κάνει μια οικογένεια όπως την έχει στο μυαλό του ή θέλει να την ακολουθήσει, τι είναι καλύτερο, να παντρευτεί για τους τύπους και να είναι εντός εισαγωγικών μη ικανοποιημένος ή να μην το κάνει καθόλου? Να μην παντρευτεί καθόλου. Μπράβο. Να συζεί. Γιατί έτσι είναι. Άμα δεν είσαι ικανοποιημένος με αυτό που έχεις επιλέξει, πώς σωστός γονιός θα γίνεις? Θα με επιβάλλει εμένα η μάνα μου ή η μάνα της κοπέλας μου, άμα το παντρευτεί, άμα θα κάνω παιδιά. Όπως γουστάρω εγώ και τη βρίσκω. Θα σου επιβάλλουν όταν... να κάνεις και όσα παιδιά θέλουν αυτές. Ναι, και συγκεκριμένα. Και όταν... Ναι, καλά. Θα γίνει, της... αυτό... θα γίνει της μουρλής. Ναι, ναι. Το πώς θα βαφτίσει το παιδί. Και όταν αυτό βλέπουν ότι όχι απλά το εκφράζεις για να κάνεις εντός εισαγωγικών τη διαφορά, αλλά αποτελεί για σένα στάση ζωής. Μετά είσαι εντός εισαγωγικών. Το πιο ελεηνό που υπάρχει σε αυτές τις κολοφατρίες της οικογένειας είναι στη βάφτιση, που την ώρα που λέει ο παπάς αυτό και τα λοιπά, βγαίνει το όνομα του παιδιού και πανηγυρίζει ο άλλος σε μια μεριά, θα ρίξει και έβαλε γκόλ η ομάδα του. Ρε καραγκιόζι. Ρε αντί να πανηγυρίζει να είναι το παιδί γερό, να είναι ωραίο. Τι πανηγυρίζει που σου βγήκε το όνομα, ρε γελίε να πούμε. Εντάξει. Να χαρείς το καταλαβαίνω. Γελή Έλληνα. Γελή Έλληνα. Πανηγυρίζει. Θα κάνει γροθιά. Δηλαδή τώρα πάει. Τι βλακίες είναι αυτές που έχουν βάλει τον κόσμο και τους νέους σε αυτές τις βλακίες. Συζεί ο άλλος με την άλλη. Ως τι συζείς, λέει. Η άλλη πετάει. Ως τι συζείς. Ως γκόμενα. Συζώ. Ως ερωμένη. Αυτό που δεν μπορείς εσύ στα 55 σου να κάνεις. Παλιόγρια να την πεις. Δεν το λέει. Σέβεται την ηλικία. Τέλος πάντων. Και κανείς από αυτούς τους ανθρώπους, όπως είπες, που πανηγυρίζουν στο όνομα στη βάφτιση, δεν πανηγυρίζουν ή έστω και σαν καλοί χριστιανοί δεν ανάβουν και ένα κερί όταν γεννιέται ένα παιδί και έχει αδιάκριση υγείας. Εκεί είναι πολλά τέτοια θέματα, πολλά ερωτήματα. Εμένα από τότε που το δικό μου το παιδί 4 μηνών μου είπαν ότι θα έχει ή λευκημία ή σιδηροπενική πορφύρα, έτσι λεγόταν η ασθένεια, τελικά δεν είχε τίποτα. Ούτε τα μαθηματικά της με νοιάζουν, ούτε η φυσική της, ούτε τίποτα δεν με νοιάζει. Πραγματικά. Μην ανέβεις το μηχανάκι στο μαλάκα επάνω και την πετάξει κανένα χαντάκι με ενδιαφέρει. Μην πέσει στο αεροπλάνο που θα πάει και τέλος πάντων μην αρρωστήσει. Τώρα τα μαθηματικά ούτε με νοιάζουν, ούτε οι φυσικές, ούτε οι χημίες. Πραγματικά. Δεν ασχολούμε καθόλου. Το μόνο που θα πληρώσω το φροντιστήριο. Δεν ασχολούμε καθόλου. Φύγει. Θα τα πούμε. Το παν είναι ένα παιδί να βρει ποια είναι η κλίση του και να καλλιεργήσει αυτό το πράγμα, οτιδήποτε και να είναι. Όχι να είναι καλό σε όλα τα μαθήματα ή αυτό που το επιβάλλουν. Να βρει την κλίση του, να βρει αυτό που του αρέσει να κάνει και να καλλιεργήσει το ταλέντο του εκεί. Αυτό είναι για μένα. Οτιδήποτε και να είναι. Είτε είναι με τα μαθήματα ή μια τέχνη ή οτιδήποτε.
Το μεγαλύτερο μπούλινγκ που έχω φάει. Το μεγαλύτερο μπούλινγκ που έχω φάει στη ζωή μου είναι στο Ελληνογαλλικό Κολέγιο De La Salle. Το οποίο πηγαίνανε και δίνανε τους ελέγχους και φωνάζανε τους μαθητές ανάλογα στο γυμναστήριο, στο τρίμηνο, ανάλογα το βαθμό που βγάζανε. Και ξεκινούσε ο πρώτος. Ξεκινούσε ο δεύτερος. Όσο αργούσες δηλαδή, λες δεν πάμε καλά. Και αργούσες και αργούσες. Και οι τελευταίοι 10 τρώγαμε ξύλο. Πα και τα λοιπά. Τόσο λακαμάδες ήταν εκεί στο De La Salle. Και είχαν ένα γυμναστή, ένα το έπαιζε φουσκωτό, ένα Παπαθεοδόρ και τα λοιπά. Και χτυπούσε τα παιδιά. Πατ, και ένα Τριφτούδη. Πατ, τα βαρούσε τα παιδιά. Είχαμε ένα φουσκωτό τον Παπαδημόπουλο. Του λέει τον Τριφτούδη, άμα θες, λέει, έλα έξω λέει, να μαλώσουμε. Πού να έρθει ο Τριφτούδη. Πρόσεξε τώρα να δει την υποκρισία του. Εγώ δεν ήμουν καλό μαθητή. Είχα άλλα ταλέντα. Ναι. Τα οποία εκείνο το σχολείο δεν μπορούσε να τα δει. Όπως δεν μπορούσε να δει κανένα ταλέντο. Δηλαδή είχαμε ένα πρίντσι ποδοσφαιριστή, τον χτυπούσαν τον πρίντσι τον καημένο, γιατί ο πρίντσι έπαιζε συνέχεια μπάλα. Ο πρίντσι που δεν μπορούσε να παίξει μπάλα έπαιζε στα τσικό του. Πάω, τέλος πάντων, χάθηκε το παιδί. Ναι, η αλήθεια είναι στη δικιά μου. Αφού μας διώξαν λοιπόν με τις κλωτσιές, μετά όταν έγινα γνωστός, εγώ μου είπαν, έλα λέει στην αποφύτηση. Μα εγώ λέω δεν φύτησα, με διώξα, δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Τώρα δεν έχει σημασία. Πώς δεν έχει σημασία. Πώς δεν έχει σημασία, ρε. Να μην σας χαρακτηρίσω. Δεν έχει λέει σημασία. Ναι, τέλος πάντων. Έτσι είναι. Λοιπόν, και για να κλείσουμε αυτό που λέγατε προηγουμένως, για μένα το πιο ωφέλιμο πράγμα σε ένα παιδί που γεννιέται και το φέρνει στον κόσμο είναι πρώτα απ' όλα να είναι ένα χέρι άκρας υγείας και να ζήσει σε ένα περιβάλλον που να είναι ευτυχισμένο. Όλα τα υπόλοιπα είτε. Και τα δύο δύσκολα είναι. Μα ό,τι αξίζει σε αυτή τη ζωή πονάει και είναι δύσκολο. Και τα δύο δύσκολα είναι. Την καλημέρα μου. Γεια σου, Βασίλη. Καλημέρα. Ωραίος ο Βασίλης. Ωραίος. Όσο το γνωρίζεις και καλύτερα. Ωραίος είναι ο Βασίλης. Ωραίος. Πάμε επόμενος κύριος, ναι. Έλα, ρεπτό. Έλα, φίλε. Σάββος από Εύβοια. Καλώς τον. Τι λέει γλυκό αγόρι. Λαρυγκοσκόπηση έκανες. Έκανα, ρε. Δεν τι σου βρήκανε. Μιλήσαμε τίποτα. Έλα. Πολύποτα, τίποτα. Όλα καθαρά. Μπράβο, καθαρά να είναι πάντα. Λέγε. Λοιπόν, εγώ καταρχήν δουλεύω σε περίπτερο. Παίρνεις με τη μούρη και βγαίνεις με τον πισινό. Μάλιστα. Ναι. Και δουλεύω μόνο βράδυ. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε όσον αφορά το θέμα του ύπνου, μπορώ να σου πω πολλά πράγματα. Για πες μας να μάθουμε. Το μυστικό είναι να την πέφτεις 4 με 6. Εκεί πέρα που δεν κινείται κουλούπι. Λίγο μέσα στο περιπτεράκι. Και το θέμα είναι να μοιράζεις τον ύπνο σου σε τέταρτα. Άμα μπορείς και κάνεις κατανομή σε τέταρτα τον ύπνο σου, είναι το ποσοστό που χρειάζεται ο εγκέφαλος για να κατανοήσει ότι είσαι ξεκούραστος. Κατάλαβες, δηλαδή ο ύπνος είναι με κύκλους. Ναι. Ένα τέταρτο είναι ένας κύκλος. Δηλαδή, αν ξυπνήσεις πάνω στο τέταρτο, πάνε ξυπνητήρια πάνω στο τέταρτο, θα νιώθεις ότι είσαι ικανοποιημένος από ύπνο. Ναι. Δοκίμασε το ένα μεσημέρι αυτό εκεί στον Ανδρώνη, στον καναπέ που θα πέσεις. Στον καναπέ του Ανδρώνη, ναι. Ωραία. 50 λεπτά το κάνω. Δοκίμασε το τέταρτο. Άσε μέρα τώρα 50 λεπτά να ευχαριστώ. Το τέταρτο τώρα. Το τέταρτο. Εντάξει, τέλος πάντων. Εγώ βάζελο σήμερα. Ναι. Τώρα με τον ΠΑΟΚ. Θα φας 4 γκολ. Κοίταξε. Ο ΠΑΟΚ πιστεύω ότι δεν θα μου αφήσει να δώσω δικαίωμα ότι μπορώ να πάρω κάτι από αυτό το παιχνίδι. 4-1 θα χάσεις. Και ο ΠΑΟΚ στέλνει ωραίο διαιτητή στο Αγρίνιο, τον κάνει τον Ολυμπιακό, του βγάλει το λάδι. Μπράβο τον ΠΑΟΚ. Ποιος είναι σφυρίχτρα. Σφυρίχτρα δικός μας είναι. Ποιος. Παπαδόπουλος λέγεται. Παπαδόπουλος. Δικό μας παιδί, δηλαδή βορειοελλαδίτικο παιδί. Ωραία. Πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ με την έλλειψη. Παίξε άσοχη το Πανετολικό με τον Ολυμπιακό. Λες. Λέω. 6 φράγκα ο Άσος, 3,85 το Χ. Το Άσο Χ πόσο το βρήκα. Ορίστε. Άσο Χ θα σε βγάλω εγώ τώρα. 2,5 μονάδες είναι. Θα σε πω. Το Άσο Χ αυτή τη στιγμή είναι στο 2,35. Το έχω ρίξει από τώρα. Ραπτό. Ναι. Δεν πας κοντά στον Ολυμπιακό ρε ποτέ. Πάω. Λέγε φίλε. Δεν πας στον Ολυμπιακό και εσύ. Θα σου πω πως βλέπω τον ΠΑΟΚ. Ναι. Λοιπόν, άμα άπαξ και βάλει αριστερό μπακ τον Κρέσπο, ο ΠΑΟΚ πέθανε να ξέρεις. Ναι. Γιατί εσύ θα έχεις το Διαφάνες εκεί που είναι δεκάρι αλλά το βάζεις εξτρέμ. Και. Ορίστε. Ποιο θα βάλεις εκεί εσύ. Ποιον θα έβαλα. Το Χατζηγιοβάνι. Πρέπει να τρομοκρατηθώ εγώ γιατί εσύ θα βάλεις εκεί το Χατζηγιοβάνι. Ποιο θα βάλεις εκεί. Εγώ θα έβαζα τον Δελιγιαννίδη. Ποιον. Τον Δελιγιαννίδη στη θέση του. Γιατί εσύ ξέρεις ότι ο Δελιγιαννίδης στα μαρκαρίσματα είναι τόσο καλός.
Ξέρεις ότι στον αέρα είναι τόσο καλός. Το θέμα δεν είναι όμως από τα μπαξ ότι ανασταλτικά μόνο θες να παίρνεις πράγματα. Σε τέτοια παιχνίδια ντέρμπι θες να παίρνεις και επιθετικά. Θες να κάνεις υπεραριθμία στην περιοχή του αντιπάλου σε αντιπιθέσεις. Με τον Κρέσπο δεν πρόκειται να το πετύχεις αυτό. Αυτό έχεις δίκιο. Ότι ο Κρέσπο δεν θα βγάλει τις κούρσες από εκεί. Σωστό. Θυμάμαι πέρυσι τα play-off το 0-1. Εμένα η γιαγιά μου είχε στα χωράφια παλιά κάτι μουλάρια. Μουλάρια. Τραβούσανε, κάτι τσάπες τραβούσανε. Έτσι ήταν και ο Κρέσπο. Πετούσε την μπάλα μπροστά και έβγαινε με τη μία μπάλα out. Άμα άπαξ και παίξει με Κρέσπο, θα το χάσει όλο. Να το ξέρεις, η αριστερή σου πτέρυγα έχει καταστραφεί. Ποιον θα βάλω εγώ εκεί σαν Παναθηναϊκός να εκμεταλλευτώ την αδυναμία του ΠΑΟΚ, σου λέω. Εγώ πονάω εκεί, θα σου πει ο ΠΑΟΞης. Ωραία. Εσύ τι έχεις εκεί πέρα για να μεταλλεπορήσεις τόσο πολύ. Ποιον θα βάλεις. Ποιον έχεις εξτρέμ δεξιά. Ποιος παίζει εξτρέμ στον Παναθηναϊκό 5 μήνες τώρα. Ο Κλωναρίδης υποσυνθήκη. Ποιος. Ο Κλωναρίδης. Ποιος Κλωναρίδης. Εγώ στο λέω. Ο Κλωναρίδης στην ΑΕΚ παίζει. Ο Κλωναρίδης. Παίζει στην ΑΕΚ. Καληνύχτα φίλε, καλό ξύπνημα. Κόπηκες φίλε. Κόπηκες. Αδιάβαστος. Κόπηκε ο φίλος. Κάθομαι και εγώ μιλάω μαζί του. Επόμενη γραμμή. Ένα 50 αυτή τη στιγμή παίζεται. Ένα 50. Θα λες και παίζει με την Γκαρδίτσα. Ναι. Άρα 2-30 επί ένα 50. Τι άλλα μάτσα έχει, βοήθαμε λίγο. Λοιπόν. Από όλος μήνες αστέρας Τρίπολης δεν το πιάνω. Λάρισα Ξάνθη. Λάρισα Ξάνθη. Δεν το πιάνω. Χ2 λόγω παρουσίας για τρόμητο, ναι. Ατρόμητο Λεβαδιακό. Χ2 διπλή ευκαιρία εδώ. Εντάξει. Αυτά τα τρία. Πάμε παρακάτω, ναι. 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 Καλησπέρα. Καλώς. Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια σου φίλε Κώστα. Καλώς. Καταρχήν είσαι τρομερός του κάτι άλλο. Ξέρεις τι διαφορά σου είναι η φωνή σου. Έχεις πολύ καλή φωνή ποδοσφαιρική. Γενικά γι' αυτό. Σαν του Πηλιαρού μια φορά δεν είναι όμως. Ε. Του Πηλιαρού η φωνή ήταν η καλύτερη στην Ευρώπη. Άσε τώρα, εντάξει, αυτές φορές. Για αναμετάδοση σου λέω, ε. Ναι, ναι, έχεις δίκιο, τα θυμάμαι. Εγώ να στην ηλικία σου είμαι. Έχω ξαναπέρει ακόμη μια φορά. Πάω και είμαι. Πάω κάρα δηλαδή. Θέλω να μου πεις, θα κάνει fair play ο ΠΑΟΚ την Κυριακή, γιατί θα. Τι θα γίνει στο σκορ. Fair play. Ναι, δηλαδή θα σταματήσει τα 4 που είπες ή θα πάμε 8. Πώς το βλέπεις. Πάντως με αυτά τα μυαλά δεν είναι καλό να πάτε πάντως, φίλε. Τώρα τα μυαλά μας αφήστε μας γιατί πονάνε 33 χρόνια. Ναι, αλλά με τα μυαλά ότι πάνε να ρίξω 4-5 λοιπόν, δεν είναι καλό. Γιατί άμα είναι κανένα 0-0 στο 25 ναι. Λεπτό και αρχίζει η κερκίδα να ρουλιάζει. Στο συνομιλικό μου θέλω να μιλήσω. Μίλα. Τι να σου πω, εγώ μια γνώμη είπα. Ναι, ναι, εντάξει, στο συνομιλικό μου. Αδερφέ, Κωστά, καταρχήν όλη η Αθήνα εδώ και πολλά χρόνια και ο Πάγκο δεν φταίει για την κατάρρεια του Άρη και του Ηρακλή. Εσύ φίλε, τι ιστορία είναι αυτή να μην θέλουν να πάρουμε πρωτάθλημα. Ποιος. Πώς το βλέπεις εσύ αυτό να πούμε. Σαν νοοτροπία σου μιλάω. Ποιος να μην πάρει. Έτσι. Σαν νοοτροπία. Και να σε πω κάτι. Εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη, δες το πιο παλιοί, επειδή μας αδικούσαν, ξέραμε να εκτιμάμε και το σωστό, ας το πούμε, την αδικία. Κατάλαβες αδερφέ τι συμβαίνει. Είσαι τρομερός, είσαι εδώ κάτι άλλο, εντάξει, δεν με ξέρεις, ας πούμε, εγώ εκεί μεγάλωσα Θεσσαλονίκη. Κάτω στην παραλία που είχα πει, άκουσα τον γκολ από το σπίτι μου. Ποια παραλία, Όλγα. Ναι, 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 αδερφέ, πήγαινα στην προοδευτική Τούμπα. Έχω παίξει μπάλα, είχα τον Γεωργόπουλο προπονητή. Το Βασίλη. Ξέρω πάρα πολλά. Ξέρω πάρα πολλά. Το Βασίλη. Γιατί... Το Βασίλη, το Βασίλη. Το Βασίλη. Ναι, έπαιζα τότε πήρε το πρωτάθλημα προοδευτική, έπαιξα το 88, αλλά δεν ήμουν αναπληρωματικό. Λοιπόν, με τον Κυρκυρεζιάδη έπαιζε. Τον Αποστόλη. Ε? Ναι, τον Αποστόλη. Τον άλλο, τον Ζαβουνοκέφαλο, τον Βαλιάρο, τον πρόλαβες. Βεβαίως, πολύ καλή. Μοσχαλοκεφαλή εκείνη. Ναι, ήταν όμως καλή ποδοσφαιριστής. Ήταν καλή ποδοσφαιριστής. Ακούς, αδερφέ, να σε πω κάτι λίγο. Γιατί είσαι πάρα πολύ καλός, γενικά σε έχω πει και λέω πολύ μαζί σου, είσαι το κάτι άλλο, είσαι ο καλύτερο. Δεν θα λέω αυτά για να σε ανεβάσω σε όλη την Ελλάδα. Οι Αθηναίοι δεν το έχουν αυτό. Να το ξέρεις, είναι άλλη φάση να πούμε. Διαμαρτύρονται πάρα πολύ. Ξέρω πολύ καλή προϊστορία. Λοιπόν, να πω κάτι για να μπουν τα πράγματα στη θέση του. Ο Ηρακλής ναι. Είχε να κερδίσει τον ΠΑΟΚ 17 χρόνια μέσα στο Καφατζόγλιο, αδερφέ. Και τον κέρδισε με ποιον.
Τώρα αυτό τώρα εδώ μου πιάνει σαν διάβαση. Με γκολ του Βέλιο, με προπονητή τον Αλέβαντο. Βράβο, είσαι κορυφή αυτά, παραδέχομαι, γιατί μου και εγώ τρώγομαι πολύ με αυτά. Ήμουν στο λοιπόν, να πω και κατά δυσάρεστα λίγο, να πω δύο δυσάρεστα. Να πει. Να επιτρέπει. Λοιπόν, καταρχήν στεναχωρέθηκα πολύ για το παιδί που σκοτώθηκε όταν το κυνηγούσαν οι Ηρακλειδείς. Δεν με νοιάζει τι πιστεύουν. Ο καθένα είναι ελεύθερο να κάνει, να πιστεύει ότι θέλει. Πολύ άδικο θάνατο. Και θέλω να σου θυμίσω κάτι, επειδή είμαστε στην ίδια ηλικία. Είχαμε ένα θάνατο το 81 στο Χαριλάου. Στο Χαριλάου τι θάνατο είχαμε το 81? Το θυμάσαι με τον ποδηλάτη με τα τρία θάνατα. Δεν ήταν το 81. Το 80. Το 83 ήταν. Σειρά. Τα θυμάμαι πολύ καλά. Σεπτέμβριο του 83. Ήμουν στο μάτς. Καλαμαριά ΠΑΟΚ 2-3. Όχι αγορίνα μου, άλλο σου λέω. Τι. Άρης ΠΑΟΚ, να πω το όνομα, τα τρία αδέρφια που ήταν Αριανοί, που είχαν πιάσει το παιδάκι, τον ΠΑΟΚΤΣΙ. Επειδή τι κάνει με τον έναν αδερφό να κάνω παρέα. Ναι, γι' αυτό δεν θέλω να πω και παραπάνω πράγματα. Δεν με αφορά το 83, το Σεπτέμβριο. Έπαιζε Παναθηναϊκός Άρης 5-1. Πρώτη αγωνιστική του 83-84. Είσαι κορυφή, εντάξει. Εκείνο ήταν, δεν ήταν το 81. Το θυμάμαι το θάνατο. Εντάξει, λοιπόν, αυτά να πούμε. Έχω να πω για να βγουν τα πράγματα στη θέση. Με τον Παπουτσίλη. Μπήκα να στη θέση σου, φίλε. Ναι, τα έβαλε εσύ. Τα έβαλε τώρα. Τα έβαλε στη θέση σου εσύ τώρα. Για όλα αυτά ο Άρης και ο Ηρακλής. Αϊ, παράτα μα από εδώ πέρα βραδιάτικα να πούμε. Θυμήθηκε εσύ τα δυσάρεστα, τα προκαλέσαν Ηρακλειδείς και Αριανοί. Εσύ και δεν θες να σου μιλάει ο διπλανός λόγω ηλικίας εσύ. Άντε ρε από εκεί πέρα τώρα, παράτα μας από εδώ πέρα. Θυμήθηκες τώρα εσύ. Δεν θέλω να μιλήσω με τον συνομήλικό μου. Αυτό σε πείραξε σένα. Όχι ιδιότητα της ομάδος μου. Άντε μου ρε τώρα, παράτα μας από εκεί πέρα. Άντε από εκεί. Έβαλε τα πράγματα στη θέση σου εσύ. Για όλα αυτά ο Άρης και ο Ηρακλής. Άσε μας τον πόνο μας εδώ πέρα τώρα. Είμαστε και δύο ομάδες, έχουμε τη μαυρίλα μας τώρα. Να έχουμε να μας λες ότι έβαλε τα πράγματα στη θέση σου τώρα εσύ. Ακού σου λέω για τη Θεσσαλονίκη είστε κατάδια ρε. Ποιο είναι κατάδια ρε, κατάδια είναι αυτά που λες και εσύ. Και κοίτα το μάτσα το αντιμετωπίζει σαν ντέρμπι, γιατί ντέρμπι είναι. Μην μιλά συνέχεια ρε σαν το χταπόδι. Τι σαν το χταπόδι ρε. Μπήκε να μιλήσει τώρα, να βάλει τα πράγματα στη θέση του εσύ. Άιντε βαρύ και ασήκωτε τώρα. Βαρύ γλυκή βραστέ να πούμε. Άιντε από εκεί τώρα. Ακού τι σου λέω ρε. Ακού σου λέω. Μάθε να ακού. Τι να ακούω ρε. Μάθε να ακού. Τι να ακούω. Άιντε μαζάλισε εδώ πέρα τώρα. Μιλά τώρα 5 λεπτά εκεί πέρα για τον Άρη και τον Ηρακλή. Λοιπόν, άκουμε λίγο. Να σέβεσαι την ομάδα όταν είναι στην πτώση τη και στα προβλήματά τη. Ο αντίπαλο το σέβεται τον άλλον όταν έχει τα προβλήματά του. Θυμήθηκα τώρα, λέει, να πούμε και δύο δυσάρεστα συμβάντα. Το ένα πριν πόσα χρόνια και το άλλο πριν πόσα. Όλο τυχαίο του Ηρακλειδέα και του Αριανού. Ναι, εντάξει. Ακούστε, σου λέω, λυπάμαι που είσαι σε αυτή τη θέση. Αλλά δεν φταίει ο ΠΑΟΚ. Αυτό είναι το θέμα. Σου είπε κανεί ότι φταίει ο ΠΑΟΚ. Σου είπε κανεί αυτό το πράγμα. Τότε τι εσύ βγαίνει και λες να βάλει τα πράγματα στη θέση του. Βγήκε κανένα Αριανό να πει ότι με φταίει ο ΠΑΟΚ. Τα μυαλά μα μα φταίνουν, εννοείται. Τη θέση του. Βέβαια τα βάζει στη θέση του. Δεν μου λες, εσύ αν πέσατε τρεις φορές στη Β' Εθνική. Εμείς φταίμε. Εμείς φταίμε. Ωραία. Δεν μου φταίει ο ΠΑΟΚ. Φυσικά δεν μου φταίει ο ΠΑΟΚ. Δεν μου κάνει κάτι ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ είναι αντίπαλος και αν έκατσε με την Καλαμαριά και έχασε, είναι αντίπαλος μου και καλά έκανε. Και εγώ αυτό θα έκανα. Λοιπόν, δεν το θεωρώ ότι δεν είναι υγιές αυτό. Παράδει, η αντιπαλότητα παίξε... είναι δεδομένη. Ακούμε λίγο, αλλά... φίλε. Τι, ακούμε λίγο, ακούμε φίλε, ακού λίγο. Όταν ναι. παίξατε μπαράζ με τον Ολυμπιακό, ναι. ακούς, είχε τρεις αγωνιστικές να λήξει. Και, δε, και εμείς, να ξέρεις κάτι, μπορεί να είμαι παοκάρα από παιδάκι, αλλά και τον Άρη και τον Ηρακλή, σαν Βόρεια Ελλάδα, τους πήγαινα πάντα. Λοιπόν, χάσατε. Δεν κερδίσατε ούτε ένα μάτσο στο Χαριλάο. Εμείς θέμα πήγατε μπαράζ, σε ρωτάω κάτι. Ποιος σου είπε, ρε φίλε, ότι φταίσαι εσύ. Ποιο το είπε αυτό. Είπε κανεί ότι για τον Μπαράζ του Βόλου φταίει ο ΠΑΟΚ. Τον ΠΑΟΚ θα το σέβεστε. Ακού σου λέω, τον ΠΑΟΚ θα το σέβεστε. Εγώ τον ΠΑΟΚ, κοίτα να δει φίλε μου, ναι. το σέβομαι ναι. σαν αντίπαλο. Αλλά έτσι. Κάτι ανθρώπου οι οποίοι έτσι. Βγαίνουν και λένε τώρα, όπω εσύ που είπε, ήθελα να πω τώρα δυο δυσάρεστα και θυμήθηκε τον Άρη και τον Ηρακλή στην κατάδια του που είναι αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, σαν να μου λε ότι για τα κακά του ΠΑΟΚ φταίει ο Άρης και ο Ηρακλής. Εσύ αυτό τώρα λε. Βγήκε να πει. Κοίτα, ξεκινηγάει πρωτάθλημα. Ακού σου λέω. Ο ΠΑΟΚ κυνηγά πρωτάθλημα. Μαγκιά του, και τι να κάνω εγώ τώρα δηλαδή. Α, μπράβο. Λοιπόν, έχουμε τέσσερις Αθηναίους πάνω, με τον Ατρόμητο και τον Πανιόνιο, και μαχόμαστε εκεί πέρα χρόνια τώρα. Και θα σου υπενθυμίσω το άλλο. Ο ΠΑΟΚ, να ξέρεις κάτι, έχει τις περισσότερες νίκες με τους Αθηναίους, είτε κύπελο λέγεται, είτε πρωτάθλημα.
Το καταλαβαίνω. Το Χαριλάου τι ήταν, φίλε. Περνάει κανεί από το Χαριλάου ή περνούσε. Στα χειρότερα μου, εγώ πήγα και έκοβα βαθμού και από την ΑΕ και τον Παναθηναϊκό. Ήμουνα για πτώση και είχα πάρει σοπαλίε εκεί μέσα. Θα πω και κάτι τον Κώστα λίγο. Πε το για να πάω σε διάλειμμα, λέγε. Και ο Γιώργο ο Κούδα, λυπάμαι που το λέω πάλι, σου λέω. Τρία χρόνια έχασε όλη τη στατιστική, τα 503 και αυτά, γιατί έμεινε στον Πειραιά. Είναι για δεν είναι έτσι. Δύο χρόνια. Έχουμε συνέστημα, Κώστα. Έχουμε. Επειδή γύρισε. Αμέ. Εγώ τον αγαπάω τον Κούδα, σίγουρα τον αγάπησα πολύ. Θέλω ο Γούναρης, ο Κουσουλάκης από τον Ηρακλή που τον έδωσε στον Ολυμπιακό. Αυτοί όλοι εδώ πέρα πάνω που είναι εναντίον αεξίδες, ξέρω εγώ ποιοι είναι που υποστηρίζουν τόσο πολύ την Αθήνα. Να σε πω γιατί. Γιατί από εδώ, από τη Βόρεια Ελλάδα τους στηρίξαν. Παπαϊωάννου, Τσάρτας, βγήκε μετά τον τελικό Κώστα. Βγήκε μετά τον τελικό ο Κωστής που έπαιζε στον Ηρακλή και λέει κάλπικο το αποτέλεσμα του τελικού. Ωραία. Είναι δυνατό να το λέει ένας άνθρωπος αυτός που έχει παίξει τον Ηρακλή. Ξέρεις γιατί ρε φίλε να πούμε. Και τελειώνω γιατί ίσως σας κούρασα. Γιατί ο ΠΑΟΚ πάντα θα είναι η μεγάλη ομάδα. Αυτά είχα να πω. Εύχομαι να βάλουμε 8 γκολ στον Παναθηναϊκό. 12 να βάλεις και να μην κάνεις fair play. Μακάρι. Πάμε διάλειμμα. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να ακούσουμε ένα απόσπασμα δανταϊστικής ποίησης. Απλώθηκε σκοτάδι στο λαμπρό ήλιο, βούτυρο η μαργαρίνη γύρω-γύρω. Κόκκινα περιστέρια 24 καρατίων τυποποιήθηκαν από 110 καροτσάκια. Τραλαλά, λαλαλά λαλαλά. Λα. Τώρα θαυμάστε τα υγιεινά γαλάζια μάτια του ξυπνητηριού. Κάπου θα βρείτε έναν έφηβο σκόρο που φτερουγίζει στη βιβλιοθήκη. Και τόσο κούφια διπλοέκλασε, ώστε ξεδίψασαν σκυλάκια δαλματίας. Σου φαίνεται παράλογο αυτό το ποίημα. Αλλά δεν σου φαίνεται παράλογο να ακούς ξανά και ξανά το ίδιο ποιηματάκι και τις ίδιες προσφορές delivery. Deliveras.gr. Βρες τώρα άπειρες, λαχταριστές, χορταστικές, αποκλειστικές, super duper προσφορές για online delivery στο πανεύχριστο υπερταχύτατο app του Delivera χωρίς να παραλογίζεσαι. Πεινάς, Deliveras. Βάλε τώρα εντελώς δωρεάν την αγγελία σου στις μετροαγγελίες της Metrospor. Παραλαβή αγγελιών κάθε μέρα, Δευτέρα ως Κυριακή, 9 το πρωί με 9 το βράδυ. Τηλεφωνήστε στο 2310-900-360 και οι τηλεφωνήτριές μας θα σας εξυπηρετήσουν άμεσα. Γραφείο υποδοχής Κωστή Παλαμά 6 Γ στα Κωνσταντινουπολίτικα. Μετρόπολης 95,5. Είσαι πάντα με τους πρώτους. Είσαι στην κορυφή. Πανιώτης γιατρός, συνολικά πολλές φορές κοιμούνται 7 με 9 ώρες. Όσες και ένα νεαρό ή μεσήλικο άτομο. Έχουν όμως προβλήματα στο συνεχόμενο και υγιή ύπνο. Λέει ότι έχουν προβλήματα στο συνεχόμενο και υγιή ύπνο. Ο υγιής ύπνος είναι ο συνεχόμενος πάντως. Ναι. Δηλαδή καλύτερα να κοιμηθείς 6 ώρες παρά να κοιμηθείς 8 ώρες, αλλά ξέρω εγώ 2 ώρα και μόνο. Ο μονότερος ύπνος είναι αυτός που κάνω εγώ. Ξυπνάω το πρωί και τα σάλια μου είναι στο μαξιλάρι, πεταμένα. Δηλαδή τον ευχαριστιέμαι τον ύπνο. Περνάει ένα μηχανάκι 5 ώρα το πρωί, ξυπνάω σε 3 λεπτά, πάρ' τον κάτω πάλι. Αυτό είναι πολύ καλό. Ευλογία είναι αυτό, να μπορείς να κοιμάσαι τόσο εύκολα. Πολύ καλό. Καλημέρα. Ναι. Εγώ είμαι. Μάλιστα. Καλησπέρα, τι κάνετε. Καλώς τώρα. Καταρχάς ήθελα να πω για τον προηγούμενο κύριο που μίλησε. Ναι. Να πω ότι κάποιον μεμονωμένο πώς το λένε, περιστατικό. Ναι. Δεν είναι σωστό δίκαιο να κατηγορούμε ομάδες. Έτσι είναι ρε φίλε, οπαδοί που θα δημιουργούν προβλήματα ή μπορεί να σημειωθούν τέτοια συμβάντα, δεν υπάρχουν χρωματισμοί σε αυτά. Μπορεί να συμβούν και από τη μία και από την άλλη μεριά. Αυτό ήθελα να πω, έτσι. Το βάλω και... Βγήκε τώρα, άλλος να κάνει προπαγάνδα, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Τι προπαγάνδα ήταν αυτή που βγήκε να πουλήσει. Ούτε εγώ, αλλά ήθελα να πω αυτό, γενικότερα δεν είναι σωστό να το κάνουμε αυτό. Τέλος πάντων, για τον μπάσκετ έχεις τίποτα να λέει. Εσένα λέει. Μπάσκετ φίλε μου, έδωσα ένα βεράκι πιστεύω για αύριο την Τζεσεκά μέσα στην Μπάμπερκ.
Η Μπάμπερ στην έδρα της τα παίζει πολύ, τα τρέχει πάρα πολύ τα παιχνίδια. Η Τσεσεκά είναι αυτός ο τρόπος της έτσι κι αλλιώς. Είναι μια επιθετικογενής ομάδα. Οπότε πιστεύω ένα παιχνίδι να μπουν πάρα πολύ πόντοι και ένα πολύ ωραίο παιχνίδι για να δει ο κόσμος. Ωραία. Το Παναθηναϊκό στο Δάμο, πώς το βλέπεις? Τον Παναθηναϊκό. Τον Παναθηναϊκό. Ναι. Μια στιγμή ρε φίλε λίγο να δω. Μισό λεπτάκι. Είναι το 15 νομίζω το Άσος και ένα 85. Ζαλγκύρης Παναθηναϊκός. Δύσκολο παιχνίδι, πάρα πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο, δεν μπορώ να έχω πρόβλεψη σε αυτό. Αμφίδροπο είναι. Ο Ολυμπιακός, η Ρεάλ έρχεται με πάρα πολλές απουσίες όσον αφορά το παιχνίδι του Ολυμπιακού. Επιστρέφει ο Σπανούλης και νομίζω ότι είναι το 1.55 ένας καλός Άσος. Και ευκαιρία τον Ολυμπιακό να ξεκαθαρίσει, να πάρει μία απόσταση από την κορυφή. Δεν πιστεύω ότι η Ρεάλ θα πάει για τρίτη συνεχόμενη ήττα. Δεν ξέρω. Δεν έχει να κάνει, έχει απουσίες. Ταλανίζεται από προβλήματα η Ρεάλ. Και ο Ολυμπιακός είναι σε πάρα πολύ καλό φεγγάρι και επιστρέφει με και επιστροφή Σπανούλη. Ναι, τι και για το Κυριακάτικο το μάτς, Άσος, τι απόδοση πιστεύετε θα έχει? Περίπου. Το Κυριακάτικο, ποιο λες τώρα, ποιο λες? ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός. Αυτά τα αποδόσεις είναι Ευρώπη. ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός ποδόσφαιρο λες? 1.40. Ναι, ναι, ναι. Μα είναι αυτή τη στιγμή στο 1.50 αυτή τη στιγμή που μιλάμε. 1.40. Αν το χτυπήσουμε προς το 1.50 να οικονομήσουμε λίγο. Και όσο... Καλή ώρα, ο προηγούμενος φίλος που λέει θα ρίξω 8. Βάλ τα λεφτάκια σου τα ωραία. 5-6-10.000 ευρώ τι σε περιμένουν. Βάλ τα στο 1.50 αφού είσαι και απλά. Να βγάλεις και με ρογκάμα το γερό. Βάλε εκεί 5-10 χιλιάρικα τι σε περισσεύουνε, να πάρεις 5. Αφού είσαι τόσο άπλα. Κι εγώ Παναθηναϊκός είμαι, αλλά τον άσο του πρώτο πιστεύω. Άλλο το στοίχημα, φίλε. Άλλο ο τζόγος, άλλο οι προτιμήσεις. Ποτέ δεν παίζεις τζόγο ή στοίχημα με συλλογικές προτιμήσεις. Δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο. Εγώ έχω τύχει να βάλω πολλά λεφτά στον ΠΑΟΚ τότε που είχε παίξει με μια ομάδα εκεί πέρα, τη Ζήμπρου. Ζήμπρου. Την είχα βάλει τότε 2 χιλιάρικα στο 1.35. Είδα ότι η άλλη είναι καφενείο, λέω θα τη διαλύσει. Και πράγματι έλεγε το μάτς 4-5-0. Δεν έχει σημασία οι συλλογικές σου προτιμήσεις με το στοίχημα. Καμία σημασία. Απλά για αυτό που είπες ότι επειδή ο ΠΑΟΚ πάει με αλαζονία, πέφτει μια χαζουμάρα. Αυτός είναι για αυτό το παιχνίδι ο μόνος κίνδυνος θεωρώ για τον ΠΑΟΚ. Κανένας άλλος. Κανένας άλλος. Μόνο από την αλαζονία μπορεί να την πάθει ο ΠΑΟΚ αυτό το παιχνίδι. Και από το βάρος του φαβορί. Ναι. Και δεν ξέρουμε και οι παίχτες, γιατί ο κόσμος από τη μία μεριά μπορεί να δώσει όθηση, αλλά από την άλλη πρώτη φορά οι παίχτες θα αντισταθούν και την πίεση της έδρας από ένα κατάμεστο γήπεδο. Να δούμε και τους παίχτες του ΠΑΟΚ πώς θα ανταπεξέλθουν και σε αυτό το βάρος. Δηλαδή είναι για μένα σημείο κλειδί αν θα μπει γκολ μέχρι το 20-25, αν θα βάλει ο ΠΑΟΚ μέχρι το 20-25. Μετά δεν ξέρουμε πώς θα αντιδράσουν οι παίχτες του ΠΑΟΚ σε μία ενδεχόμενη πίεση από την κερκίδα. Πρώτη φορά θα τσεκαριστούν σε αυτό το πράγμα για φέτος. Σε ένα ντέρμπι. Οψόμεθα, Κυριακή, κοντή γιορτή, όνομα και πράγμα. Και κάτι τελευταίο που ενισχύει τον Άσο πιστεύω του ΠΑΟΚ είναι ο διαιτητής ο κύριος Τελιάρας του Νομοέντου Λοκαρανίας, ο οποίος διατηρεί γυμναστήριο εδώ στην Άφακτο και με πελάτης του και δηλώνει παγκοτσίες σε αυτό έχω να πω. Τίποτα άλλο. Αυτά μη τα λέμε. Πάμε επόμενη γραμμή, ναι. Ναι. Μη θα... Θα πάρθει κοινωνιολογικό σοκ ο ΠΑΟΚΣΙΣ. Από εκεί που ήταν με τα μαχαίρια και τον Καζατζίδη θα πάθει σοκ. Μην τα λέμε, σιγά σιγά θα τα πούμε αυτά. Καλημέρα. Ναι. Ναι. Επόμενος, καλημέρα. Έλα φίλε. Εγώ είμαι. Εσύ, ναι. Έλα, μιλάτε, πούμε τόση ώρα με τους άλλους, έχουμε και πει προβλήματα, φίλε. Σίγουρα έχεις προβλήματα. Βέβαια. Άκης από Γιάννενα, δεν θέλω να μιλήσω για μπάλα. Θέλω να σου πω ένα δικό μου θεματάκι. Ναι. Είμαι φοιτητής εσύ και έχει λίγο καιρό που έχω έρθει εδώ πέρα. Και έχω μια γειτόνισσα εσύ, η οποία τη βλέπω λίγο αγνή. Δηλαδή είναι λίγο ψυχοφιλής, αλλά μου κάνει νερά. Πάω τη χτυπάω την πόρτα, δεν μου ανοίγει. Πάω, τη μιλάω, δεν μου μιλάει. Την έχω κάνει άτυπα παντού. Στο Instagram, στο Facebook. Τι να την κάνω, ρε, εσύ, δώσε καμιά συμβουλή. Σε πήρε χαμπάρι ότι είσαι λακαμάς γι' αυτό.
Εγώ τώρα σε 4 δευτερόλεπτα κατάλαβα τι λακαμάς είσαι. Φαντάζεσαι αυτή τώρα ένα μήνα που σε έχει αγιά πέρα. Ε, βέβαια. Πάμε επόμενη γραμμή. Μπαμ κάνεις. Ε, κουστί. Χτυπάω την πόρτα. Έλα φίλε, ναι. Ναι, δεν το έχεις. Μάλιστα. Ναι. Εγώ είμαι. Εσύ είσαι φίλε. Καλησπέρα από Γερμανία, Χρήστος. Καλώς ήρθες. Παοξής μ' ακούγεσαι. Όχι, μπάλα μ' αρέσει. Α. Και εργάζομαι και με την μπάλα. Μπράβο. Γερμανία, μ' τι ομάδα είσαι. Παλοπάουκ. Δεν έχω ομάδες φίλε, ομάδες, κόμματα και τέτοια. Είσαι φίλος του Ραπτόπουλου. Η χαρά του αθλήματος. Ναι. Μπράβο. Ομάδες, κόμματα, θρησκείες. Και ένα από τα λίγα που συμφωνώ με τον Ραπτόπουλο. Θρησκείες τέτοια δεν υπάρχουν για μένα. Άμα δεν κονομάζεις τη θρησκεία. Α, ας έρθει ο μουσουλμάνος εκεί να με κάνει στην εκκλησία μας, λοιπόν, αυτούς που παίρνουν τα λεφτά εκεί από τα παγκάρια. Να δεις τι ωραία που σε λέω. Νεοκόρος. Κάνουμε νεοκόρο βέβαια. Εγώ έχω κάποιους ποδοσφαιριστές, είμαι manager, πολύ μικρός βέβαια. Έχω 6 ποδοσφαιριστές αυτή τη στιγμή που μιλάμε, σε μικρές λίγες, γάμα εθνική κυρίως. Αυτή είναι η δουλειά σου δηλαδή εκεί? Αυτή είναι η δουλειά μου τα τελευταία 3,5 χρόνια. Μπράβο. Και έχω και 2 μπασκετμπολίστες, οι οποίοι παίζουν σε πιο έτσι καλό πρωτάθλημα. Παίζουν στη... Πόσες γλώσσες μιλάς? Γερμανίας. Γερμανικά, αγγλικά, ελληνικά και λίγα ρώσικα. Για... Μια χαρά, μια χαρά είσαι. Ωραίος. Λοιπόν, πρώτο, θα ήθελα να μιλήσουμε και κάποια στιγμή εκτός. Και δεύτερο, να πούμε για 2-3 παιχτάρια που έχω δει εγώ τώρα με το δικό μου. Θέλεις να σε κάνω κονέ με τον κόκκινο να κονομήσει ο κόκκινος? Το κατάλαβα το εκτός. Όχι, όχι. Εγώ μέρα μη με ανακατεύεις. Έχω χορηγούς. Δεν θέλω να μπλέξω με αυτά. Λοιπόν, και τώρα ας μιλήσουμε για ποδόσφαιρο. Και με τον μπασκετμπολίστα επίσης ισχύει η πρόταση. Σε σένα, στο εκτός. Δεν κάνω τέτοιου είδους δουλειές εγώ. Τον μπασκετμπολίστα λέω, το διπλανό σου, το διπλανό σου. Α, τον άλλον. Εσένα είναι τον μπασκετμπολίστα. Σε τι ακριβώς αναφέρεσαι, φίλε? Ένας παίχτης στην Α1, φίλε μου, τώρα σε μια μικρή ομάδα. Ποια είναι η μικρή ομάδα τώρα? Το Ρέθυμνο, ας πούμε. Ναι. Τα Τρίκαλα. Τι μισθό παίρνει ένας μέσος παίχτης, γνωρίζεις? Τι λεφτά παίρνει, τι κοστίζει αυτός για την ομάδα, για τον πρόεδρο? 10-15-20.000 ευρώ το χρόνο, αυτά είναι. Μάλιστα. Αυτά είναι τα μπάτζετ. Αυτός δηλαδή έρχεται να, παίξει εδώ στη Β' Γερμανίας με 3 χιλιαρικάκια σπίτι, αυτοκίνητο και το μήνα. Σπίτια και τα λοιπά. Το μήνα, ναι. Αν έρχεται, λέει. Μέρα. Με τέτοια πείρα. Βέβαια και το κόστος ζωής της Γερμανίας είναι λίγο μεγαλύτερο όσον αφορά τη διαμονή, τα ενίκη και αυτά. Εντάξει, εκεί υπάρχει και τη φορολογία. Τρία χιλιάρικα μισθό άμα παίρνει εδώ. Τρία χιλιάρικα μισθό άμα. Κοίτα να δεις, τα τρία χιλιάρικα για τη Γερμανία είναι αναλογικά 1,5 με 2 για την Ελλάδα. Αναλογικά, έτσι. Άκου, άφησε με να τελειώσω. Παίρνει 3 χιλιάρικα στο χέρι. Έχει το σπίτι του πληρωμένο. Έχει τη ρόδα του. Ε, τότε ναι. Και τότε ναι. Είναι μια χαρά. Λοιπόν. Συμφωνώ. Β' Εθνική, Ραπτόπουλε, Β' Εθνική, είδες έναν αραπάκο που έχει Βέρεια, ένα μαυρούλι, συγγνώμη. Ναι, τον ξέρω. Τι είναι αυτός, πού ψωνίστηκε αυτός, δηλαδή, και μικρός. Ξέρω εγώ, σε κανένα καράβι θα τον είχαν εκεί, σε κανένα αμπάρι, τον φέρανε εδώ. Εντάξει. Μάλιστα. Και τελευταίο και σας κλείνω, τον Μπέλκα άμα δεν το δώσουν μέχρι το καλοκαίρι, τελείωσε η καριέρα του αυτό το παιδί. Ο λόγος. Δεν ξέρω, τα ίδια. Συμφωνώ, και με τον άλλο, το δεξί μπακ που είχαν, που έπαιξε και στην Εθνική Ελλάδος. Πώς το λένε, ρε γάμο, Κίτσιος, όχι Κίτσιος. Κίτσιου. Κίτσιου. Έπαιξε Εθνική ο Κίτσιου. Πρέπει να τον είχαν καλέσει. Εθνική. Φύγε, μανατζεριλίκια με τον κόκκινο. Θα πάρετε και τα πουρα. Μην με ανακατεύεις εμένα με αυτά. Μην με μπλέκεις. Θέλω να βγάλω λεφτά από οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς εκτός από αυτό το πράγμα. Όχι μανατζεριλίκια. Θα αλλοιωθεί ο χαρακτήρας μου. Ή θα κάνω τον μάνατζερ ή τον ρεπόρτερ. Ή τον παραγωγό ή ξέρω εγώ. Δεν γίνεται. Να συγκρούσουμε τους ρόλους. Όχι, ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Επόμενος, ναι. Καλημέρα σας, κύριε Ραπτόπουλε, στην Γεωργική Πόλη. Καλημέρα στο Βασίλη, καλημέρα στο Στεφανάκο, καλημέρα στο Γιάννη Χιλιτίδη. Καλημέρα. Λοιπόν, άκουσε το φοιτητή αυτόν από τα Γιάννενα η Κούκη και πήδηξε από το μπαλκόνι στο άλλο το μπαλκόνι, κύριε Ραπτόπουλε. Πώς θα τη μαζέψω εγώ την Κούκη τώρα? Ξέρεις, αυτή την πανέμορφη σκυλίτσα που έχω. Εν πάση περιπτώσει, συγχαρητήρια στο Μετρόπολης, κύριε Ραπτόπουλε. Γιατί?
Συγχαρητήρια στο διευθυντή προγράμματος, στον υποδιευθυντή, στον κύριο Κανελάκη. Άψογο το ρεπορτάζ σήμερα. Για ποιο πιστεύω πράγμα? Ότι τέτοια ρεπορτάζ ανεβάζουν το επίπεδο και τον πύχη του πρωταθλητισμού και της μιας ομάδας μιας πόλης στη Θεσσαλονίκη. Γιατί είχε ένα εκτενέστερο ρεπορτάζ και με τον, με τον ατζέντη του ποδοσφαιριστή που τον εκπροσωπεί στη Γερμανία, αυτό το διεθνή Γάλλο, ξέρετε, του αριστερό μπακ, την επικείμενη μεταγραφή αεροδρομίου, που πιστεύω να ολοκληρωθεί τις επόμενες εβδομάδες η πόλη της Θεσσαλονίκης. Ξέρετε, για αυτό που ενδιαφέρεται η ομάδα της πόλης σας, κύριε Ραπτόπουλε. Πώς το λένε, για ένα Γάλλο διεθνή. Πάρ' το πιο γρήγορα. Ναι, ναι, όχι, για τον κύριο Σούλτσε λέω εγώ. Για το, πάρ' το πιο γρήγορα. Ναι, τον, μα τι, πόσο πιο γρήγορα, ρε φίλε, πρώτη δε, αυτόματο είναι. Έξι ταχύτητες είναι, έχουμε χτυπήσει την έκτη ταχύτητα τώρα να πούμε. Τα 100 μέτρα από το 0 στα 4,2 δευτερόλεπτα είμαστε. Έχεις μπει σε πόρσε μέσα, ρε Κωστάκι μου? Όχι, δεν έχω μπει. Για μόνος του Φίστα το αυτοκίνητο μπήκες. Στον Τάτσου Ζήτα του Φίστα μπήκε. Άνα μπράβο, στον Τάτσου Ζήτα του Φίστα. Δηλαδή, από πού να αρχίσω και από πού να τελειώσω. Ξέρεις, Κωστάκι μου, τι είχε πει εκείνος εκεί ο ακροατής πριν στο Βασιλάκι, ότι βάζει τα πράγματα σε μια σειρά. Ναι, δηλαδή, ναι, τα βάλε. Δηλαδή, για θύμισε μου ρε Κωστάκη, ο Πρέλεβιτς πότε έλεγε Κόλλη Κοντράχ με πάρει απόψε γκολ, σε ποιο μάτς ήτανε? Δικαιούται να διαλέξει αντίπαλο, κύριε, συνεχίστε. Δικαιούται να διαλέξει. Εντάξει, εγώ δεν θα σε μιλήσω για τον Πανό, αλλά μ' άρεσε η συνέντευξη, Κωστάκη μου, αυτόν τον μεγάλο διεθνή Γάλλο, τέτοιοι ποδοσφαιριστές πρέπει να έρχονται στην πόλη της Θεσσαλονίκης, αυτός που παίζει γάμα εθνική. Α, όσο και για το Μπέλκα που είπε το παιδί πριν προηγουμένως, αν δεν πάρει μεταγραφή σε ομάδα Γερμανίας, έτσι, να μάθετε το εξής, τα τελευταία 10 χρόνια επειδή είχαν αλλάξει οι Γερμανοί τους κανόνες και τα κριτήρια επιλογών σε κάποιους ποδοσφαιριστές, κοιτούσαν όλα τα ύψη να είναι πάνω από 1,80. Ναι. Γι' αυτό υπάρχουν αυτοί οι ποδοσφαιριστές. Και ο μεγαλύτερος μάναζερ, εκπρόσωπος, ατζέντης, όπως θέλετε, πείτε το κύριε Ραπτόπουλο στη Γερμανία, είναι ο Παύλος Κουτσολιάκος. 1,74 είναι ο Σταφυλίδης. Το... Γιατί δεν τον πήρε τότε? Ο Σταφυλίδης. Ναι. Τον πήγε στη δεύτερη ομάδα της Λεβερκούζεν, κύριε Ραπτόπουλε. Δεν τον είχε πάει στην πρώτη ομάδα της Λεβερκούζεν. Από εκεί δόθηκε δανεικός στη Φούλαμ και ξαναγύρισε στην Άουξφορντ. Εντάξει, δηλαδή την εξαίρεση του κανόνα θα με φέρετε για παράδειγμα. Στο σύνολο μετράει. Και το επόμενο σέντρε φόρος, για να έρθω στο φίλο σας τον Αυγερινό, τα επόμενα χρόνια ο ποδοσφαιριστής που θα είναι μόνιμο σέντρε φόρος στον Ολυμπιακό και στην Εθνική Ελλάδα. Σέλκος λέγεται, κυρία μου, είναι 18 χρονών, Φίλιππα Σέλκος, παίζει στους Άνταρ 19 σε ομάδα Β' Εθνικής της Γερμανίας και τα δικαιώματά του από τον Αύγουστο του 2017 τα έχει ο κύριος Παύλος Κουτσολιάκος. Καταγωγή του ποδοσφαιριστή από χωριό της Έδεσας. Την καληνύχτα μου στο μακρινό Μπιλμπάο, γιατί αυτή θα είστε μια ζωή. Πάμε παρακάτω, καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Αλέξανδρος είμαι. Ναι. Θέλω να πω τον κύριο τον προηγούμενο ότι η Αθήνα και το ΠΟΚ γενικά μας έχει κάνει τρελαμένους παοξίδες. Το ΠΟΚ για το πρωτάθλημα. Γιατί ρε φίλε, τι σε κάνανε? Γιατί πέρσι, αν θυμάσαι καλά, στο θεσμό του κυπέλου έπρεπε στον τελικό του κυπέλου να έρθει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είναι αυτό ο θεσμός του κυπέλου ή δεν είναι? Όχι, δεν είναι. Δεν είναι. Να έχει το πρόεδρο της Δημοκρατίας. Τα προηγούμενα χρόνια ερχότανε. Ερχότανε. Γιατί δεν ήρθε? Δεν γούσταρε. Δεν γούσταρε. Η αστυνομία έκανε τίποτα. Τι να κάνει? Και φάγαμε 7 αγωνιστικές εμείς και πόσοι οι άγριοι, δεν ξέρω πώς. Η αστυνομία αυτή που φάγατε 7 αγωνιστικές. Όχι, δεν φταίει η αστυνομία. Αυτά είναι οι μαμελούκοι. Αλλά άλλο θέλω να πω. Τι άλλο θέλω να πει? Εσύ λες φταίει η αστυνομία και όχι μαμελούκοι. Μαμελούκι, η αστυνομία φταίει γιατί, δώσανε ανοιχτό χώρο να συναντηθούν αεξίδες με παοξίδες. Αυτό δεν θέλανε οι παοξίδες και οι αεξίδες. Γιατί να τους σταματήσει η αστυνομία? Για ποιο λόγο σε κάθε... Ρε φίλε, συγγνώμη, άρα εσύ δες... Ρε φίλε, συγγνώμη. Ναι, ναι. Εσύ άμα θες να πεθάνεις, εμένα τι με νοιάζει? Ναι, δεν λέω αυτό, ούτε με... Τότε γιατί τους τιμωρήσανε, ρε φίλε? Να μην τα κάνανε.
Αφού λες ότι ήταν επιλογή σου και ήταν εκτός γήπεδου, γιατί του τιμωρήσατε? Ήταν οπαδοί εναντίον οπαδών. Ναι, γιατί τιμωρήσατε? Δεν υπήρχε άμαδο. Τα επεισόδια γίνονται έξω από το γήπεδο ή μέσα στο κέντρο? Μέσα στο γήπεδο. Και μέσα στο γήπεδο και έξω από το γήπεδο. Μάλιστα. Οι αυτάγονε όμω είναι και έξω από το γήπεδο. Άστο να πει, μωρέ. Για πε, ρε φίλε, τι φταίει η αστυνομία? Ήταν οικογένειε. Ποιε οικογένειε? Οι αεξίδε ήρθαν από Αθήνα στο Βόλο και οι παοξίδε κατέβηκαν με τα παιδιά του. Ποια παιδιά του, ρε φίλε, κάτι καρνίβαλοι κατέβηκαν. Μερικοί ήρθαν και τα παιδιά του. Κακώ τα φέραν. Ναι, αλλά πήγαν τελικό κυπέλο, εννοείται αυτό. Τέλο πάντων. Δεν παίρνει τα παιδιά σου να πα στο κύπελο. Άλλο θέλω να πω. Ναι, άλλο θέλω να πω. Και ότι τον Ίβιτς πέρσι που το ρίξαν το κουτάκι, την πύρα, τι το ρίξαν γεμάτη, άδεια, δεν ενδιαφέρει. Άδεια ήταν. Ναι. Άδεια ήταν η πύρα. Αν το κάνουν αυτό στην Τούμπα οι παοξίδες, ναι, σε έναν προπονητή του Παναθηναϊκού, του Ολυμπιακού, ναι, πόσες αγωνιστικές άτρωγε ο ΠΑΟΚ και πόσες έφαγε ο Παναθηναϊκός? Έριξαν στον προπονητή του Ολυμπιακού, ο οποίος δεν έπεσε και δεν τιμωρήθηκε ο ΠΑΟΚ. Έριξαν ένα ποτήρι νερό, νομίζω, πλαστικό. Γιατί τώρα τι το ρίξαν, χειροβομβίδα το ρίξαν? Το δροσίσαν, το δροσίσαν. Και τον ίδιο το δροσίσαν. Ναι, όχι λέω ότι έκανα καλά τον προπονητή του Ολυμπιακού, αλλά το φάγανε οι Αθηναίοι τον Ίβιτς. Αυτό έχω να πω. Αυτό σε είπα να πεις? Αυτό έχω να πω. Α, συγγνώμη. Έγινε, φίλε. Έχω δίκιο, ναι ή όχι? Όχι, δεν έχεις δίκιο. Δεν τον φάγανε δηλαδή οι Αθηναίοι όχι, τον Ίβιτς. Δεν φταίνει οι Αθηναίοι. Όποιος έχει λεφτά είναι και Αθηναίος. Τώρα είμαστε εμείς Αθηναίοι. Τώρα είμαστε εμείς, γίναμε, έγινε κολοτούμπα. Τώρα έχουν οι ομάδες που παίζουν. Οι ομάδες που παίζουν. Μάθε να ακούς, Παοξή. Οι ομάδες που παίζουν με τον Πάοκ είναι σαν και εκείνες της πόλης που τις έπαιρνε ο Μεγαλέξανδρος. Ερχόταν και λέει, οφείλει να μεταδώσει τον πολιτισμό. Έτσι κάπως είναι τα μάτς. Συμφωνώ. Όπως και στο μπάσκετ, όπως καταλάβετε. Ο Γκάλης, ο ξάδερφός μου ο Γκάλης, είναι τη μακρινός συγγενής μου, με το Φασούλα μαζί κατεβάσαν τον μπάσκετ στην Αθήνα. Έτσι τώρα προσπαθεί ο Σαββίδης να ανεβάσει τον ποδόσφαιρο. Ρε φίλε, γιατί λες ψέματα? Ούτε ο Φασούλας κατέβασε τον μπάσκετ στην Αθήνα, ούτε ο Γκάλης. Είχαν λεφτά οι Αθηναίοι. Είχαν λεφτά και ο Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός και τελείωσε το πανηγύρι. Πώς θα γίνει? Τι θα κάνουμε? Τι σχέση έχει ο Γκάλης και ο Φασούλας? Όμως τον βρίζαν τον Γκάλη και άλλη μισή τον Γκάλη. Τώρα τον βρίζανε, εντάξει. Ποιοι βρίζαν τον Γκάλη? Ποιοι βρίζαν τον Γκάλη? Η μισή Αριανή. Η μισή Αριανή. Ρε φίλε, τώρα βγάζει μια αντίδραση. Έβγαλε τώρα κόσμο μια αντίδραση σε ένα παιχνίδι εκεί τώρα. Δεν θα βγάλουμε άκρη. Φύγε, φίλε. Τι τώρα. Ανηφόρανε, βαίνω, φίλε. Πάμε επόμενη γραμμή. Πού ξέρει τι είπε αυτό, τι έφαγε το βράδυ? Και πιάνει διάλογο μαζί του. Αυτά θα με ρωτά εμένα όταν θα. Ξέρω εγώ τι είπε αυτό και τι έφαγε. Ξέρω εγώ. Καλημέρα. Χρόνια είμαι εδώ, ξέρω τι έφαγε, τι είπε. Φταίει οι Αθηναίοι. Πάει τελείω. Ναι. Άμα πάθει κολικοειδίτητα θα πει φταίνει οι Αθηναίοι. Έλα, ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σου, Θεέ του χρήματος, σε προσκυνάω. Εσύ τι είσαι, ρε φίλε, αλτρουιστής? Εγώ είμαι ο Θεός της γυναίκας, φίλε. Αγαπώ τις γυναίκες. Εμείς τι αγαπάμε, τους φορτηγατζίδες? Το μάλλον χρήμα αγαπάς. Ο Γρηγόρης, ο διπλανός που συνεννόμαστε, ο Γρηγόρης, εγώ είμαι, αγαπάει το Θεό. Ο Γρηγόρης ο Θεολόγος. Φίλε, να τελειώσει. Αγαπάς τις γυναίκες, φίλε? Είμαι ο Θεός της γυναίκας. Πόσο χρόνο είσαι, φίλε? 47. Χωρίς προφυλακτικό μπορείς να κάνεις έρωτα? Με προφυλακτικό μπορείς να έχεις στήσει, φίλε? Εγώ πάρα πολύ τα τρεπάω συνέχεια τα προφυλακτικά, είναι μεγάλο που το έχω. Δεν κατάλαβα, φίλε, με το λαρίνκι μιλάς, δεν κατάλαβα. Ναι, τα προφυλακτικά τα τρεπάω γιατί είναι μεγάλος. Δεν σπάζω συνέχεια. Α, παντρεμένος είσαι, φίλε? Λοιπόν, Είσαι παντρεμένος? Ελεύθερος και κάνω τι θέλω, φίλε, γι' αυτό. Εγώ με Θεσσαλονίκη πάω και... Είσαι ελεύθερος? Θεσσαλονικές, ναι, ναι. Πας με Θεσσαλονικές? Πάρα πολύ ωραίες και ψηλές, έτσι, μυστικές εκεί, όλες, με 5-10 ευρώ όλες πέφτουν 20 το πολύ. Τι δουλειά κάνεις, φίλε? Εισοδηματίας. Ναι, ενοικιάζεις καταστήματα, σπίτια, τι? Μπράβο, το κατάλαβες. Μπράβο. Δεν μου λες να πω κάτι? Ναι. Ο Γρηγόρης δεν μιλάει ο καημένος, είναι θεολόγος, Είναι ο λόγος του Θεού, ο λόγος του Θεού. Μη μιλάς με το λαρίνκι, φίλε. Συγγνώμη, φίλε, έτσι μη, γιατί εγώ αν μου γυναίκα με 10 ευρώ 10 θα μου μαζί σου. Με αυτό το λαρίνκι. Είσαι αντιαστημικός, φίλε. Μη. Λέγε. Να μιλήσω λίγο, τελείω. Να μιλήσεις, αλλά μιλάς, θα σε ακούω. Έχει, ναι, το λαρίνκι κάνει, ναι, κούρμα. Ναι, λέγε, ναι. Λοιπόν, ο Ρακλής θα λέγεται ΠΑΟΚ Αυτατογλίου και ο Άρης ΠΑΟΚ Χαριλάου. Τελειώσα. Τώρα κατάλαβα γιατί έμεινες και ανύπαντρος. Παρά το κατάλαβες. Είμαστε για εξωθεραπευτή, εμείς οι δύο, Ραπτόπουλε. Κάνεις λάθος. Μην βάζεις τον εαυτό σου μαζί με εμένα. Εντάξει, εσύ είσαι για χρηματοκιβώτιο.
μα παίζει μέσα στο δημόσιο. Και σκού μαϊντάκι είσαι. Έτσι. Ενώ εσύ είσαι άντρα. Έχει και χιούμορ, ε! Πάρα που λε, σε βάλω να σε φάω στην Κοζάνη να παίξει και στου Χασμελτσίδε. Στου Χασμελτσίδε να παίξει. Στην Κοζάνη. Ναι, Χασμελτσίδε και έτσι έχουμε κλείσει. Κοζανίτη. Κοζανίτη. Κοζανίτη είσαι, βίλε. Δεν σου λέω τόσο καιρό με τη φωνή. Έτσι έχω χρωτήσει, δεν σε κατάλαβα. Γεια σου, ένα πέπουλε θεέ του χρήματος. Εσύ είσαι Κοζανίτης και λες εμένα θεό του χρήματος, ε. Εγώ τι είμαι, εγώ είμαι σωματία, δεν είμαι θεός του χρήματος, είσαι σκούρους μπαντάκι. Εγώ είμαι σκούρους μπαντάκι, αλλά δουλεύω, εσύ είσαι τεμπέλης. Πού το ξέρεις εσύ, εμένα δουλεύω. Αφού λες είμαι σωματίας. Είσαι σωματίας και εγώ δουλεύω σε μια δουλειά που έχει μαύρο χρήμα. Από σώμα θα δω, δηλαδή τι δουλειά. Είμαι ταβάνιτης νύχτας. Εσύ. Δεν έχω πολλές γυναίκες, αυτό σε έλεγα το σώμα. Μάλιστα. Εγώ νομίζω, φίλε, εγώ έτσι όπως τα λες, νομίζω ότι γυναίκα έχεις δει εσύ, δηλαδή γυναικείο, πώς το λένε παιδί μου, εδίων, έχεις δει σε βάφτιση το κοριτσάκι που βαφτίζανε. Αποκλείεται εσύ. Όπε, τίποτα. Γεια σου, φίλε Κοζανίτη, φύγε, παραθεμάσαι, φύγε. Φύγε ανέραστε, φύγε. Πάμε στον τελευταίο φίλο, φύγε ανέραστε, ναι. Πρώτο τελευταίο. Πω. Κάτι διαμάντια το βράδυ μετά τις 1.30 να πούμε. Έλα φίλε, ναι. Σε θαυμάζω ρε φίλε. Μ' ακούς. Πολύ θαυμαστές σήμερα πάντως. Βάλε Δευτέρα. Έλα, σε θαυμάζω ρε φίλε. Δηλαδή τώρα μετά από αυτή την εκπομπή θα πας σπίτι σου και θα κοιμηθείς ηρεμός. Εγώ. Ναι ρε φίλε. Μα δεν έγινε τίποτα σημαντικό. Αύριο θα γίνουν τα σημαντικά. Με αυτούς τους 5-6 τελευταίους που συνομίλησες, που βγήκανε, θα κοιμηθείς ησυχώς το βράδυ. Ησυχότατος. Ησυχότατος. Μπράβο ρε φίλε, σε θαυμάζω ρε φίλε. Εν τω μεταξύ, πόσο λένε το παλικάρι δίπλα. Βασίλη. Ναι. Βασίλη. Βασίλη, δεν σας πάω σαν λαό. Βασικά κανένα δεν πάω σαν λαό, έτσι, σαν Αριανός που είσαι. Αλλά ρε φίλε, εκείνον πριν 4-5 που σου την πήκε, που είπε ότι έχει παίξει και αλφα εθνική, τι είχε πει. Κατάλαβες για ποιον σου λέει. Ναι. Δηλαδή ρε φίλε, στην αρχή σου πετάει, δεν θέλω μαζί σου να μιλήσω και μετά στο γυρνάει ρε φίλε. Αυτός δεν γούσταρε να μιλήσει μαζί μου επειδή είμαι Αριανός. Λες και είμαστε. Λες και έχουμε να χωρίσουμε τίποτα οι οπαδοί. Αυτός είπε να μιλήσω και καλά με τον συνομήλικό μου και μετά άρχισε να λέει για τον Ηρακλή και τον Άρη. Κατάλαβα εγώ τι ήθελε. Την κατάλαβα μετά η δουλειά και άνοιξε τον οχετό. Ξέρεις πως κάνουν οι παοξίδες. Σαν μια ταναφού που λέει ότι είναι παρθένα, ρε φίλε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Για όλα αυτά είναι οι Αθηναίοι τι εγωρίλες, δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Άμα έχουν λεφτά, τώρα έχει ο Ιβάν τα λεφτά, διαιτησία δικιά μας, πήραμε πρωτάθλημα, εσύ τι κάνεις, άστο. Ρε φταίνε όλοι ρε, όσο για τον άλλο, πώς θα λένε, από τη Γερμανία, το μάνατζερ.